Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η προεκλογική κίνηση των κομμάτων κορυφώνονται και είναι λογικό όσο πλησιάζουν προς την ημερομηνία διεξαγωγής των εκλογών. Πολλά θέματα έχουν τεθεί στο τραπέζι της συζήτησης και για τους αγρότες και οι νέοι και η ανεργία. Όλα αυτά συζητώνται τις τελευταίες ημέρες. Θα τα συζητήσουμε σήμερα στον Αντίλογο. Βεβαίως, όλη η πολιτική σκηνή, όλη η πολιτική ζωή του τόπου κινείται γύρω από την υπόθεση Πάχτα και τις παρενέργειες που έχει προκαλέσει όχι μόνο στο Πασόκ αλλά και στη Νέα Δημοκρατία. Είναι ένα θέμα που θα μας απασχολήσει και απόψε. Έχουμε λοιπόν τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε απόψε στον Αντίλογο το βουλευτή Πασόκ και υποψήφιο στην πρώτη περιφέρεια της Αθήνας, τον κύριο Στέφανο Μανίκα. Κύριε Μανίκα, ευχαριστώ πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλησπέρα, δικιά μου τιμή. Να είστε καλά. Είναι επίσης μαζί μας ο βουλευτής Νέας Δημοκρατίας και υποψήφιος στην Κορινθία, τον κύριο Σταύρο Δήμα. Διότι αυτά πρέπει να τα λέμε, κύριε Δήμα, τώρα βρισκόμαστε σε προεκλογική περίοδο. Σας ευχαριστώ πολύ, με τιμάτε πραγματικά με την παρουσία σας. Και εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε. Καλησπέρα σε όσους μας βλέπουν τώρα. Να είστε καλά. Και ιδιαίτερα στους Κορινθίους. Και ιδιαίτερα στους Κορινθίους. Άρα καλησπερίζει και εμένα. Έτσι ακριβώς, γιατί είναι η καταγωγή από εκεί. Μαζί μας ο διευθυντής της εφημερίδας Ελεύθερος Τύπος της Κυριακής, ο κύριος Νίκος Σίμος. Κύριε Σίμος, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Ο καλός συνάδελφος και φίλος και δημοσιογράφος στην εφημερίδα Τα Νέα, ο κύριος Γιάννης Διακογιάννης. Κύριε Διακογιάννη, σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας απόψε. Γεια σας, αν και θορυβήθηκα που άκουσα που λέτε ότι έχουμε πολλά θέματα. Έχουμε τον χρόνο για να τα κουβεντιάσουμε. Να πω ότι παραμένω συνάδελφος, αν και διευθυντής. Έτσι ακριβώς. Επίσης, ο πολιτικός αναλυτής, ο κύριος Γιώργος Εφερτζής, η γνώση σας αυτές τις ώρες είναι πολύτιμες, ειδικά με τις δημοσκοπήσεις που μας βομβαρδίζουν όλοι τα τελευταία 24 ώρα. Όχι πάντα, όταν. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Να ξεκινήσουμε με μια τελευταία δημοσκόπηση που έγινε για λογαριασμό του τηλεοπτικού σταθμού Μέγκα. Τα στοιχεία της δημοσκόπησης να δω στο Πανελλαδική, σε δείγμα 1.600 ατόμων, κυρίες και κύριοι, με τη μέθοδο της κάλπης στο διάστημα από 26 έως 31 Ιανουαρίου. Να ξεκινήσουμε και να δούμε εντάχει τρεις κάρτες. Πρώτα την πρόθεση ψήφου, στη συνέχεια ποιος είναι καταλληλότερος για πρωθυπουργός και τρίτον την παράσταση νίκης. Στην πρόθεση ψήφου, λοιπόν, το Πασόκ συγκεντρώνει ποσοστό 35,3%, 39,3% η Νέα Δημοκρατία, η διαφορά δηλαδή στις 4 ποσοστιαίες μονάδες, το Κομμουνιστικό Κόμμα 6,2%, ο Συνασπισμός 2,8%, το Δίκη 1,6%, το Λαός 1,7% και τα λοιπά, μέσα στα οποία συμπεριλαμβάνονται και το δεν ξέρω, δεν απαντώ, 13,1%. Στη δεύτερη κάρτα, καταλληλότερος για πρωθυπουργός, εμφανίζεται ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου με ποσοστό 47,3% και ακολουθεί ο κύριος Καραμαλής με 42%. Και τέλος, στην παράσταση νίκης, ποιος δηλαδή πιστεύετε ότι θα κερδίσει τις εκλογές της 7ης Μαρτίου, η Νέα Δημοκρατία συγκεντρώνει ποσοστό 51,3% και το Πασόκ 31,9%. Αυτά είναι τα ποσοστά σε τρία από τα στοιχεία της δημοσκόπησης. Και θα ήθελα να ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα με τον κύριο Σεφερτζή και να ρωτήσω το εξής. Παγιώνεται μία διαφορά 3-4 ποσοστιαίων μονάδων υπέρ της Νέας Δημοκρατίας? Όλες οι δημοσκοπήσεις δείχνουν κάτι τέτοιο. Ισχύει ή μπορεί να ανατραπεί? Όπως γνωρίζετε, εγώ είμαι επιστημονικός. Περίοδο. Παραμένει. Εγώ θα έλεγα ότι εκείνο το οποίο έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι να πούμε τα εξής τρία, κατά τη γνώμη μου, πράγματα τα οποία είναι και σημαντικότερα. Το ένα είναι ότι ασφαλώς, μένει να δούμε αν είναι προσωρινός ή όχι, έχουμε μία ανάσχεση της δυναμικής που είχε αρχίσει να αναπτύσσεται μετά από την πρωτοβουλία Σιμίτη και την προοπτική της ανάδειξης στην ηγεσία του Πασόκ του Γιώργου Παπανδρέου. Τι προκάλεσε αυτό το φρενάρισμα, υπόθεση Πάχτα? Πρώτα απ' όλα, αυτό ήταν κυρίως, είχε ως αποτέλεσμα αφενός να αυξηθεί ο πολύ χαμηλός δείκτης συσπήρωσης του Πασόκ, αφετέρου να δημιουργηθεί αυτό που λέμε ένα είδος νέου εκλογικού σώματος, με μετακινήσεις που θα έλεγα ότι σε μεγάλο βαθμό ήταν απρόσμενες, και οι οποίες δεν αφορούσαν σε εκείνους τους ψηφοφόρους που είχαν ήδη μετακινηθεί κατά την προηγούμενη περίοδο, κυρίως από το Πασόκ και προς τη Νέα Δημοκρατία. Την ανάσχεση αυτή την προκάλεσαν δύο πράγματα. Το ένα είναι ασφαλώς τα γεγονότα που επακολούθησαν της περίφημης τροπολογίας Πάχτα. Το δεύτερο θα έλεγα ότι είναι μια φυσιολογική ανάσα του εκλογικού σώματος, πρώτης τελικής ευθείας, και εν αναμονή των μεγίστων γεγονότων που πρόκειται να επακολουθήσουν, αρχίζει γενομένης από το συνέδριο του Πασόκ και την εκλογή στην ηγεσία του Πασόκ του Γιώργου Παπανδρέου. Γιατί? Διότι πάντοτε, ιδιαίτερα μία διαφοροποιημένη σε σχέση με το παρελθόν κοινωνία, θέλει να παίρνει το χρόνο της αφομοίωσης και της αξιολόγησης των γεγονότων που συμβαίνουν και μάλιστα πολλές φορές με καταιγιστικό ρυθμό μπροστά της. Άρα θα έλεγα ότι πρόκειται για μία κοιλιά, για μία σταθεροποίηση, όχι παγίωση κάποιων αναμονών
εν ώψη των τελικών αποφάσεων. Κατά τη γνώμη μου, εκείνο το οποίο εξακολουθεί να παραμένει ο κλειδοκράτορας των εξελίξεων, τουλάχιστον σε επίπεδο, είναι αυτό το 13,1%. Να σας θυμίσω ότι αυτό το 13,1% είναι πολύ κοντά σε αυτό το 15 περίπου της 100%, που έφερε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση όλους μας τις εκλογές του 2000, διότι ήταν ένα ποσοστό το οποίο επέμενε με φοβερό πείσμα μέχρι την τελευταία στιγμή της Κυριακής πρώτης κάλπης να κρατά κλειστά τα χαρτιά του. Μάλιστα. Κύριε Δήμα, είναι διαφορά ασφαλείας υπέρ της Νέας Δημοκρατίας στο 4%? Εγώ πιστεύω ότι διαφορά ασφαλείας δεν υπάρχει, αλλά οπωσδήποτε είναι ένα πολύ σημαντικό ποσοστό. Το 4% είναι σημαντικό ποσοστό. Και μάλιστα όταν είχαμε αυτή την ανάκαμψη, θα έλεγα, του ποσοστού, γιατί είχαμε πάει σε ποσοστά τα οποία ήταν γύρω στο 3%. Και κάτω από το 3%. Ναι, αλλά αν θυμάμαι καλά, η παρόμοια δημοσκόπηση αυτής της εταιρείας μάλλον οι προηγούμενες δημοσκοπήσεις ήταν γύρω στο 3%. Και τώρα πηγαίνει στο 4% η διαφορά υπέρ της Νέας Δημοκρατίας, που πάνω κάτω είναι αυτά που είπε και ο Σεφερτζής. Συμφωνώ. Ο κόσμος, όταν άλλαξε η ηγεσία του Πασόκ, η προοπτική της αλλαγής ηγεσίας του Πασόκ, συσπήρωσε πρώτον τη βάση των στελεχών εκείνων τα οποία ήσαν για διάφορους λόγους δυσαρεστημένα από την πολιτική του κυρίου Σιμίτη, και πολλοί επίσης από αυτούς που πήγαιναν προς τη Νέα Δημοκρατία κοντοστάθηκαν να δουν τι θα συμβεί. Έγινε το θέμα της υπόθεσης του σκανδάλου Πάχτα. Μιλάει και πολύ ο κύριος Παπανδρέου και κάθε φορά, κατά τη γνώμη μου, που μιλάει ο κύριος Παπανδρέου, κερδίζουμε περισσότερο και ίσως επιβεβαιώνεται αυτό το οποίο έλεγε και το ίδιο το Πασόκ, ότι το ισχυρό του όπλο ήταν τελικά ο κύριος Σιμίτης. Εγώ πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε να βλέπουμε την αύξηση του ποσοστού, τη διαφορά του ποσοστού υπέρ της Νέας Δημοκρατίας, και όσο περνάει ο καιρός, ή μάλλον όσο επιτρέπεται να γίνονται δημοσκοπήσεις, γιατί νομίζω υπάρχει μια απαγόρευση μετά από δημοσίευση. Δημοσίευση, μα αυτό έχει και σημασία. Προς το τέλος θα είμαστε και πλησιέστερα προς το ποσοστό με το οποίο η Νέα Δημοκρατία θα κερδίσει τις εκλογές της 7ης Μαρτίου. Πρέπει να πω σε αυτό που είπε ο κύριος Σεφερτζής προηγουμένως, ότι δεν ήταν μόνο βέβαια το ποσοστό των αναποφασίστων στην προηγούμενη εκλογή του 2000, το οποίο ήταν περίπου το ίδιο ή μάλλον λιγάκι παραπάνω από αυτό που είναι τώρα, αλλά ήταν και η διαφορά που υπάρχει, ότι τότε προηγείται το Πασόκ σε όλες τις δημοσκοπήσεις. Αν θυμάμαι καλά, από τον Μάρτιο και τον Φεβρουάριο του 2000, σε όλες τις δημοσκοπήσεις, 11 στον αριθμό, είδα μια κατάσταση, προηγείται το Πασόκ σταθερά, μία μονάδα και κάτι. Και βεβαίως στην παράσταση νίκη είχε πολύ μεγάλες διαφορές υπέρ του Πασόκ, στην καταλληλότητα του κυρίου Σιμίτη τότε πολύ μεγάλες διαφορές υπέρ του κυρίου Σιμίτη, ενώ τώρα όλα αυτά έχουν ανατραπεί και όλα είναι θετικά για τη Νέα Δημοκρατία. Εγώ πιστεύω ότι η πορεία προς τις εκλογές θα είναι πορεία, χωρίς να σημαίνει ότι πρέπει να επαναπαυθούμε, που θα δώσει ακόμη μεγαλύτερα ποσοστά στη Νέα Δημοκρατία. Ούτε νομίζω ότι αυτά τα εσωκομματικά του συνεδρίου και της εκλογής του κυρίου Παπανδρέου με αυτή την τέλος πάντων αστεία διαδικασία εκλογής θα έχει πολύ δημοσιότητα. Αυτό είναι γεγονός. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα πείσει κανέναν, επειδή κάνουν το συνέδριο ή επειδή θα γίνει αυτή η εκλογή, για την οποία, αν θέλετε, μπορούμε να συζητήσουμε για να δούμε τι ακριβώς προσφέρει στη δημοκρατία του τόπου, ότι θα πείσουν έναν έστω να ψηφίσει Πασόκ εξ αυτού του λόγου. Σας προβληματίζει το γεγονός ότι αυτή η διαφορά μεταξύ των δύο κομμάτων υπάρχει τη στιγμή που η συσπήρωση στη Νέα Δημοκρατία ξεπερνά το 90%, υψηλότατο ποσοστό, στο Πασόκ δεν έχει αγγίξει ακόμη το 80%. Δηλαδή έχει οροφή ακόμη, έχει δρόμο να περπατήσει. Πριν από την αλλαγή της ηγεσίας, την αναγγελία της αλλαγής ηγεσίας, η συσπήρωση του Πασόκ ήταν στο 67%. Επομένως, έχουμε μια συσπήρωση, αυτό που είπαμε και προηγουμένως, αλλά και η αποσυσπήρωση τι σημαίνει, ότι φεύγουν από το Πασόκ και έρχονται στη Νέα Δημοκρατία. Αυτό είναι. Όχι. Όχι. Εντάξει, καλά. Εντάξει.
Έχουμε ένα 10% που φεύγει από το Πασόκ. Τι είναι αυτή? Δεν αποσυσπηρώνει τη βάση του Πασόκ. Αυτή ήταν ήδη η φευγάτη, ας πούμε, από την προηγούμενη φορά. Πάντως είναι αποσυσπήρωση αυτό. Εγώ το λέω για λόγους καθαρά αναλυτικούς. Η συσπήρωση δεν σημαίνει... Αλλά στην πραγματικότητα αυτό είναι, ότι φεύγουν από το Πασόκ, που σημαίνει όταν μετράς τη συσπήρωση, τη μετράς επί τη βάση εκείνων οι οποίοι ψήφισαν προηγουμένως. Όταν σου φεύγει ένα 10%, αυτό σημαίνει ότι κατά αυτό το ποσοστό τουλάχιστον, πέραν των άλλων για τους οποίους λέτε, έχει αποσυσπηρωθεί το Πασόκ. Ναι. Η βάση του Πασόκ. Εγώ θα έλεγα, συγγνώμη αν μου επιτρέπετε. Ναι, Γερασιμό, για να πάω στον κύριο Μανίκα. Ναι. Μου επιτρέπετε? Ναι, παρακαλώ. Ναι, ότι δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία το γεγονός ότι στις μετακινήσεις βλέπουμε μόνο από το Πασόκ προς Νέα Δημοκρατία και Τούμπαλιν, αλλά έχει σημασία και το γεγονός ότι τι ποσοστό μετακινήσεων εμφανίζουν τα δύο κόμματα συνολικά και προς άλλα κόμματα. Και εκεί πέρα η διαφορά είναι πολύ μεγάλη, διότι πολύ περισσότερος κόσμος δείχνει να φεύγει από το Πασόκ, όχι μόνο προς τη Νέα Δημοκρατία, αλλά και προς άλλα κόμματα. Και φτάνει μια διαφορά του 4-1. Τουλάχιστον λαμβάνοντας υπόψη αυτή την τελευταία δημοσκόπηση της Opinion, την οποία αναφέρατε. Μάλιστα. Κύριε Μανίκα, πριν ξεκινήσει η εκπομπή, συζητούσαμε με τον Γιάννη τον Διακογιάννη για το τι ετοιμάζει ο κ. Παπανδρέου στο συνέδριο το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται. Αναφερόμενοι στο πώς μπορεί να αναστρέψει το κλίμα που έχει ήδη δημιουργηθεί. Η διαφορά αυτή ανατρέπεται εύκολα το 4%. Πρώτη παρατήρηση, θα είχε καταληθεί η έννοια της πολιτικής και της πολιτικής διαμάχης εάν μέναμε σε μία δημοσκόπηση, οψέποτε και αν γίνεται αυτή, και αποδεχόμαστε ως παγιωμένη την διαφορά. Τα καταργούσαμε. Φωτογραφίζει πάντως τάσεις, στάσεις, συμπεριφορές σε μια δεδομένη στιγμή. Αυτό δεν το αρνούμε και το αποδέχομαι, και θα έλεγα θα είμαστε έτσι σε καλύτερη θέση να ερμηνεύσουμε και αυτή την συγκεκριμένη δημοσκόπηση αν είχαμε το ποσοστό συσπήρωσης του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας, για να δούμε τι περιθώρια και δυνατότητες έχει κάθε. Είναι πάνω από το 90%. Είναι 92%. Του Πασόκ 75%. αγγίζει το 80%. Ακριβώς. Αυτό κατά τη γνώμη μου δείχνει ότι το Πασόκ, και το λέω απλά, όχι από κομματικό πατριωτισμό ή από πολιτικό φανατισμό, έχει περιθώρια άντλησης από μια δεξαμενή, η οποία μπορεί να υποκρύπτεται στο 13 περίπου % των δεν ξέρω, δεν απαντώ, αναποφασίστων. Εγώ θεωρώ λοιπόν ότι υπάρχει μια ρευστότητα, και ταυτόχρονα όταν μένουν μπροστά μας 35 περίπου μέρες, αυτός ο χρόνος στην πολιτική είναι τεράστιος χρόνος. Είναι χρόνος ο οποίος μπορεί να ανατρέψει διαφορές της παρούσης, της σήμερον ημέρας, και να δώσει πλειοψηφίες σε ένα άλλο πολιτικό σχηματισμό. Αυτό πάλι δεν το λέω γιατί θέλω να χρυσώσω κανένα χάπι. Αλλά επειδή έχουμε όλοι μια εμπειρία προηγούμενων εκλογικών αναμετρήσεων, που βλέπαμε πώς ένα δυσμενές κλίμα, κάτω από μια συνθήκη, κάτω από τακτικές και κάτω από επιλογές, ανατρέπουν κάτι το οποίο σήμερα εμφανίζεται, κατά τη γνώμη μου, εντός εισαγωγικών, παγιωμένο. Υπάρχει ο χρόνος. Ο χρόνος των 35 ημερών στην πολιτική είναι ταυτόχρονα και λίγος και πολύς. Εξαρτάται από τις κινήσεις, μου λέτε. Προφανώς. Μέσα στα πλαίσια αυτά έρχεται κατά τη γνώμη μου και το συνέδριο του Πασόκ και η άμεση εκλογή, η εκλογή δηλαδή με καθολική ψηφοφορία του νέου ηγέτη του Πασόκ, του Γεωργίου Παπανδρέου. Εδώ θέλω να πω το εξής και να απαντήσω στον κύριο Δήμα ως παρατήρηση και σχόλιο, ότι δεν ξέρω αν ο κύριος Παπανδρέου, μιλώντας, αποσυσπηρώνει το Πασόκ ή μειώνει την πολιτική του εμβέλεια. Εγώ θα έλεγα ότι κάθε καλόπιστος πολίτης βλέπει ότι οι εμφανίσεις του Γιώργου Παπανδρέου δημιουργούν μια νέα δυναμική σε όλη την κοινωνία, ιδιαίτερα στα πιο δυναμικά της κομμάτια, τη νέα γενιά του τόπου, όπου αναμφισβήτητα ο διαβολισμός του είναι τεράστιος. Και ο δεύτερο σχόλιο μου είναι ότι η εκλογή του Προέδρου με άμεση καθολική ψηφοφορία από το λαό είναι μια αστεία διαδικασία. Εγώ πιστεύω ότι είναι μια σοβαρή διαδικασία, και εδώ διαπιστώνω ένα έλλειμμα αναλυτικής ικανότητας και προσαρμογής της Νέας Δημοκρατίας σαν πολιτικός φορέας. Γιατί το λέω αυτό? Το 1974 βγήκε ο Ανδρέας Παπανδρέου με μια διακήρυξη και απευθυνόμενος στον ελληνικό λαό είπε: αυτοοργανωθείτε. Και ξαφνικά 5 άνθρωποι στη γειτονιά,
Πήραμε ένα σφυρί, 5 καρφιά και μια ταμπέλα και κάναμε ομάδες πρωτοβουλίας του Πασόκ. Και ο ένας ήταν μαρξιστής, ο άλλος προερχόταν από τη γενιά του Πολυτεχνείου, ο άλλος ήταν από το γενιά του 1-4. Έχουν αλλάξει οι εποχές. Ένα λεπτό. Τηρουμένο λοιπόν των αναλογιών. Τηρουμένο των αναλογιών σήμερα το Πασόκ, το οποίο δεν είναι ένα δογματικό κόμμα, το οποίο προσαρμόζεται, έχει μάθει να φουγκράζεται την κοινωνική προσδοκία και το κοινωνικό αίτημα, ανταποκρίνεται με ευελιξία, εισάγει την άμεση εκλογή του Προέδρου του από τον λαό και θυμηθείτε μου σε λίγα χρόνια, όπως αντέγραψαν το πρώτο οργανωτικό σχήμα του Πασόκ το 1974, όλο το κόμμα, θα έρθουν, θα έχουν καθυστερήσει για μία ακόμα φορά 5-10 χρόνια. Τρίτη παρατήρηση και κλείνω όμως για τον Γιώργο Παπανδρέου. Φαντάζομαι, εφόσον αποσπυρώνει το Πασόκ, δεν προσθέτει στην εμβέλειά του και στο κύρος του, εγώ πιστεύω το τελείως αντίθετο, το Πασόκ προσθέτει. Φαντάζομαι ότι η Νέα Δημοκρατία θα επιδιώξει με μια παράστασή της στο Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης να βγαίνει περισσότερο Γιώργος Παπανδρέου στην τηλεόραση. Λοιπόν, ο κύριος Παπανδρέου πράγματι όταν έβγαινε με τους κουραμπιέδες, το κασκόλ, το πούλμαν, κέρδισε τουλάχιστον. Όταν άρχισε να μιλάει, χάνει. Δεν προκύπτει. Κύριε Δήμα, εγώ θα πω το εξής. Γιώργο, ένα λεπτό. Αντιλαμβάνομαι πλήρως τη βεβαιότητα που εκφράζει ο κύριος Δήμας και την σέβομαι. Άλλωστε είναι από τους πολιτικούς τους οποίους εκτιμώ, άσχετα αν είναι στην αντίπαλη παράταξη. Αλλά θα ήθελα να πω το εξής. Έτσι, ακριβώς. Θα ήθελα λοιπόν, επειδή έχουμε και μια καταγωγή από την κόρη με την ιστορία της, να πω το γνωστό αρχαιοελληνικό. Μηδένα πρωτοτέλου μακάριζε. Όχι, εγώ ήθελα να κάνω μια πιο αριθμητική παρατήρηση. Δεν σημαίνει ότι κανείς αγνοεί ότι έχουμε 35 μέρες. 35 μέρες πράγματι στην πολιτική είναι μακρός χρόνος. Αλλά οι τάσεις δείχνουν αυτό που είπα εγώ προηγουμένως. Μπορεί να διαφωνεί κανείς. Όχι, απλώς μια καθαρά αριθμητική παρατήρηση, ότι θα έλεγα ότι είναι ιδιαιτέρως εντυπωσιακό το γεγονός ότι ένας πολιτικός ο οποίος δεν είχε ασκήσει ηγετικά καθήκοντα μέχρι τώρα μπορεί να εμφανίζεται και να διατηρεί αυτή την υπεροχή του με ένα 5% περίπου μπροστά σε ό,τι αφορά στην καταλληλότητα για τη διακυβέρνηση έναντι του Κώστα Καραμανλή, που επί σειρά ετών ηγείται της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Αυτό πρώτον αμφισβητεί λίγο το κατά πόσο συμβαίνει αυτό που έλεγε προηγουμένως ο κύριος Δήμας, αλλά θα έλεγα ότι είναι ένας παράγοντας που εξακολουθεί να παραμένει καθοριστικός. Να θυμίσω ότι υπό τις δυσμενέστερες συνθήκες το Πασόκ εξακολουθούσε να επιβιώνει τουλάχιστον στο δημοσκοπικό κλίμα, ακριβώς εξαιτίας της υπεροχής Σιμίτη έναντι Καραμανλή, ακόμα και υπό πολύ δύσκολες συνθήκες, τουλάχιστον από πλευράς εικόνας. Να ρωτήσω για την καταλληλότητα, ήταν και άλλοι στο ερωτηματολόγιο. Το συγκεκριμένο ερώτημα ήταν οι δύο. Είναι γνωστό αυτό το θέμα το οποίο ο κ. Διακογιάννης, θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση. Βεβαίως, πάμε στον κ. Διακογιάννη. Και το ερώτημα είναι, τι να περιμένουμε από τον Γιώργο Παπανδρέου το Σαββατοκύριακο προκειμένου να αλλάξει αυτό το κλίμα που έχει δημιουργηθεί. Έχω στα χέρια μου μία δήλωση. Θα έλεγα να το απευθύνετε στον ίδιο τον κύριο Παπανδρέου, αλλά μπορώ να σας κάνω. Δημοσιογραφικές πληροφορίες ζητώ. Μπορούμε όμως να σταθούμε σε μια πραγματικότητα που είναι πέρα από τις δημοσκοπήσεις. Αν πάμε λίγο πριν τις γιορτές, είναι δεδομένο ότι το Πασόκ έχανε τις εκλογές με μεταμεγάλης σιγουριάς και με μεγάλη απόσταση. Επομένως, κάποιοι, σύμφωνα με όλα τα ρεπορτάζ και με αυτά που μας είπαν, βρέθηκε ο Κώστας Σιμίτης με τον Γιώργο του Παπανδρέου. Εγώ να πάρω αυτά που ακούστηκαν επίσημα και κουβέντιασαν πριν από μήνες και είπαν ότι πρέπει να υπάρξει μια διαδοχή. Επομένως, ξαφνικά το Πασόκ από τον Κώστα Σιμίτη εμφανίζεται με τον Γιώργο Παπανδρέου. Θυμάμαι ότι στο τελευταίο βράδυ, θα το θυμάται και ο κύριος Μανίκας και ο κύριος Δήμας, μέσα στην Ολομέλεια της Βουλής, όταν ο κύριος Σιμίτης μίλησε, έφαγε το χειροκρότημα της ζωής του. Ποτέ άλλοτε δεν τον χειροκρότησαν τόσο πολλοί βουλευτές. Εγώ, από ό,τι κατάλαβα, είδα σαν να του λέγανε να τελειώνουμε, γιατί μόνο με τον Παπανδρέου ή με μια άλλη τέλος πάντων λύση μπορούμε να βγούμε από αυτή τη δυσκολία. Ο Γιώργος λοιπόν ο Παπανδρέου έχει αυτή τη στιγμή ένα μεγάλο εμπόδιο μπροστά του. Πρέπει να αποδείξει στον ελληνικό λαό και πρέπει να το αποδείξει σε αυτές τις μέρες ότι δεν είναι ο δοτός αρχηγός του Πασόκ. Δηλαδή δεν είναι αυτός που του έδωσε την εντολή ο Κώστας Σιμίτης, αλλά ότι είναι κάτι πέρα από αυτή την ιστορία. Πώς? Θέλει να δείξει ότι μέσα από την εκλογή αυτή που φαντάζομαι ότι την σχεδιάζει να είναι με τη συμμετοχή πάρα πολύ κόσμου, είναι ένα στοιχείο που θέλει να το αξιοποιήσει. Να προσθέσω το δεύτερο, κάτι και πιστεύω. Σε αυτό που λέτε, έχω στα χέρια μου τις δηλώσεις που έκανε χθες στους δημοσιογράφους. Off the record. Συγκεκριμένα αναφέρει ο κ. Παπανδρέου, δεν θα υπάρχει έννοια του πρωτοκλασσάτου
αν λειτουργήσουν οι θεσμοί και όχι με τη λογική ισορροπιών και μηχανισμών. Πρέπει να αλλάξουν όλα στο κόμμα για να γίνει ένα κόμμα αξιών και θεσμών. Είναι σε αυτό το πλαίσιο. Θα μου επιτρέψετε είναι σε αυτό το πλαίσιο των αλλαγών. Αν μου επιτρέπετε να ολοκληρώσω. Υπάρχει λοιπόν αυτό το πλεονέκτημα που καταγράφεται και από τις σημερινές δημοσκοπήσεις, ότι δηλαδή ο Παπανδρέου είναι μπροστά από τον Καραμανλή σαν πρόσωπο. Ωστόσο, κατά τη γνώμη μου, έχει γίνει ήδη ένα σφάλμα πέρα από τις ιστορίες των τροπολογιών Πάχτα κτλ. Το οποίο δεν το είχε κάνει ο πατέρας του το 1981 και δεν το είχε κάνει και το 1993. Δηλαδή, κάπου άφησε στο περιθώριο την αριστερά και όλα τα κόμματα, αγνόησε δηλαδή ότι υπάρχει και αυτός ο ψηφοφόρος. Και βλέπουμε τελικά, σύμφωνα με τις τελευταίες δημοσκοπήσεις, όχι μόνο αυτή που είπατε εσείς πριν λίγο, αλλά σύμφωνα με τις πληροφορίες μου και με μια άλλη δημοσκόπηση που βγάζει άλλος τηλεοπτικός σταθμός απόψε, υπάρχει μια μετακίνηση κάποιων ψηφοφόρων προς την αριστερά, πράγμα που δεν το είχαν καταλάβει. Οι λογικές ότι ξέρεις αναβιώνει το 89, την οποία είπε ο κύριος Πρωτόπαπας, νομίζω ότι δεν βοηθάει στην παρούσα φάση το Πασόκ και πολύ περισσότερο το Γιώργο τον Παπανδρέου, που έχει μια άλλη λογική και μια άλλη φυσιογνωμία, τον βάζουν περίπου σε κάποια άλλα πλαίσια που δεν είναι δικά του. Και πιστεύω ότι αποτελεί πιθανώς αχίλιο πτέρνα για τον Γιώργο Παπανδρέου. Μα και το ποσοστό στη συγκεκριμένη δημοσκόπηση εταιρείας Opinion που παίρνει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος είναι υψηλό, το 6,2%. Όλες οι προηγούμενες δημοσκοπήσεις έδιναν το Κομμουνιστικό Κόμμα περίπου στο 5%. Επίσης και το Δίκη έχει αυξημένο ποσοστό, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι επειδή μιλήσαμε για το ύψος της συσπήρωσης του Πασόκ και τις δυνατότητες τις οποίες έχει για παραπέρα αύξηση της συσπήρωσης αυτής, βλέπουμε ουσιαστικά ότι έχει εξαντλήσει την οροφή του προς την αριστερά. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο το οποίο θα ήθελα να πω είναι ότι θέλοντας να δούμε τη δυναμική του κυρίου Παπανδρέου σε αυτή τη φάση της αλλαγής, θυμάμαι κάποιες, και νομίζω ότι θα το θυμάται και ο κύριος Σεφερτζής, κάποιες δημοσκοπήσεις οι οποίες είχαν γίνει και οι οποίες μετράγανε την δυναμική της αλλαγής από τον Έβερτ στον Καραμανλή, από τον Σιμίτη, από τον Ανδρέα στο Σιμίτη και από τον Σιμίτη στο Γιώργο τον Παπανδρέου. Πρέπει να ξέρετε ότι η διαφορά, από ό,τι θυμάμαι, για την ανάγκη της αλλαγής από τον Ανδρέα Παπανδρέου προς το Σιμίτη είναι 2,5 φορές απάνω από ό,τι είναι η ανάγκη, από ό,τι καταγράφεται δηλαδή, η ανάγκη της αλλαγής από τον Κώστα Σιμίτη στον Γιώργο Παπανδρέου. Και αυτό νομίζω ότι δείχνει μία αδυναμία δυναμικής σε σχέση με την εποχή εκείνη όπου πράγματι θέλανε να αλλάξουν αρχηγό στο Πασόκ. Αυτό το καταγράφω, το επισημαίνω, δηλαδή ως παρατήρηση. Ναι. Τώρα, οι άλλες δύο παρατηρήσεις τις οποίες είχα να κάνω είναι ως προς την... Πιστεύω, ο κύριος Σεφερτζής θα μας πει, που είναι και ο ειδικός επιστήμων, ως προς την καταλληλότητα του αρχηγού, η οποία πολλές φορές περιλαμβάνεται σε διάφορες δημοσκοπήσεις. Δεν είναι λίγο οξύμορο το θεωρώ αδόκιμο. Θεωρούν τη Νέα Δημοκρατία καλύτερη να κυβερνήσει. Κοιτάξτε, ο κατάλληλος πρωθυπουργός. Ποιον θεωρείτε κατάλληλο πρωθυπουργό? Εγώ τουλάχιστον θα φανταζόμουν ότι θα έπρεπε να είχαν προηγηθεί δύο άλλες ερωτήσεις. Ποια θεωρείτε κριτήρια για να είναι κατάλληλος ένας πρωθυπουργός? Ένα, να απαντήσει ο κόσμος. Και δεύτερον, από αυτά τα πρόσωπα τα οποία έχουμε για την πρωθυπουργία, ποια εξ αυτών των προσώπων έχουν τα προσόντα και τα κριτήρια αυτά, τα οποία θα έχει απαντήσει ο κόσμος στην πρώτη ερώτηση. Και η τρίτη παρατήρηση την οποία έχω να κάνω, επειδή πολύ σωστά μίλησε ο κύριος Μανίκας και συμφώνησε και ο κύριος Δήμας, για τον χρόνο που υπάρχει μέχρι τις κάλπες, και είναι 35 μέρες αρκετές. Έχω την εντύπωση και θεωρώ δεδομένο ότι κανένα κόμμα το οποίο βρίσκεται στην κυβέρνηση πρώτα απ' όλα δεν θέλει να δυσαρεστεί τους πολίτες και έχει κάθε λόγο να έχει τέτοιες ενέργειες και πρωτοβουλίες, ούτως ώστε αυτές οι πρωτοβουλίες να είναι στα σύν του. Από την άλλη πλευρά είναι περισσότερο ευεπίφορη μια κυβέρνηση να κάνει γκάφες από ότι μια αντιπολίτευση. Και θα σας αναφέρω το παράδειγμα Πάχτα, όπου άλλαξε άρδιν τα πράγματα μέσα σε μια νύχτα. Πάντως εδώ έχουν βρει το κόλπο. Ο Σιμίτης κάνει την πολιτική και τα λάθη και ο Παπανδρέου ζητάει συγγνώμη.
Επομένως έχουν έπληκτο. Αυτό είναι μια πολιτική παρατήρηση. Συνέχεια. Ναι, κύριε Σεφερτζή. Οξυδαρκέστατες οι παρατηρήσεις του κ. Σίμου. 1. 2. Σε ό,τι αφορά την πράγματι μετρημένη διαφορά δυναμικής κατά την διαδοχή, ισχύει αυτό που λέει, δηλαδή ότι πράγματι σε σχέση με την διαδοχή Ανδρέα Παπανδρέου η προσδοκία της διαδοχής του Σιμίτη από τον Γιώργο τον Παπανδρέου είναι μικρότερη, απλώς υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Ο μεν Ανδρέας Παπανδρέου, θυμόμαστε όλοι υπό ποιες συνθήκες είχε παραδώσει έκον-άκον την σκητάλη στον Κώστα Σιμίτη δίπλα μας. Και ήταν σε ελεύθερη πτώση και η προσωπική του εικόνα, αλλά και η ικανότητά του να διατηρήσει αξιόμαχο το Πασόκ. Άρα είναι πολύ λογικό να υπάρχει αυτή η διαφορά, ιδιαίτερα όταν ο Σιμίτης αποφασίζει να παραδώσει σε μια στιγμή που σχεδόν ουδής το αμφισβητεί ούτε την καταλληλότητά του, ούτε την υπεροχή του, ούτε την πολιτική του αξιοπιστία. Έτσι, δεν έφυγε υπό τις συνθήκες, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω επίθετα, που έφυγε ο Ανδρέας ο Παπανδρέου. Άρα είναι λογικό να υπάρχει αυτή η διαφορά χωρίς να σημαίνει κάτι. Δεύτερη παρατήρηση. Σε ό,τι αφορά παρατήρηση σε αυτό ακριβώς το σημείο, για να μην χάσουμε τον ήρμό μας, όχι τίποτα άλλο. Νομίζω κάτι το οποίο έχω πει και σε άλλη εκπομπή, ότι περίπου είναι οι ίδιες συνθήκες, διότι τότε ήταν ένας άρρωστος πρωθυπουργός, τώρα είναι ένα άρρωστο κόμμα. Με την υγεία του κόμματος υπήρχε πάντοτε πρόβλημα μετά τον Ανδρέα Παπανδρέου και ο Σιμίτης έπαιρνε τις εκλογές παρά την όχι πολύ καλή κατάσταση της υγείας του κόμματος. Αν μου επιτρέπετε, υπήρχε και άλλη μια παράμετρο στη συγκεκριμένη ιστορία, ότι πριν το Δεκέμβριο είχαμε συνεχή πτώση της απήχησης του Πασόκ στον κόσμο. Ναι, το λέω αυτό διότι είπατε πριν λίγο, κύριε Σεφερτζή, ότι ήταν καλή η εικόνα του κυρίου Σιμίτη κτλ. Εκείνο που καταγραφόταν και από τις δημοσκοπήσεις όλες ήταν υπήρχε μια πολύ μεγάλη διαφορά με τη Νέα Δημοκρατία. Καταλληλότερος για πρωθυπουργός. Σε ό,τι αφορά την καταλληλότητα Σιμίτη. Ξέρετε όμως, κύριε Σεφερτζή, ότι το ερώτημα αυτό δεν μπορεί στέκει. Ξέρετε όμως ότι το ερώτημα αυτό, κύριε Σεφερτζή, δεν μπορεί στέκει στις σοβαρές δημοσκοπήσεις στη Δυτική Ευρώπη. Είναι κάτι που έχουν ανακαλύψει κυρίως οι εδώ δημοσκοπήσεις. Τώρα λοιπόν θα ερχόμαστε σε αυτό. Επιστήμονας, θα πρέπει να μας το πείτε κιόλας. Γίνεται μεταξύ όλων των πολιτικών αρχηγών, όχι μόνο μεταξύ των δύο. Δεν έχει φτάσει ο κύριος Σεφερτζής στο σημείο αυτό το σημείο. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά την καταλληλότητα, πρώτον, υπάρχουν αυτές οι ερωτήσεις που αφορούν στα κριτήρια αξιολόγηση της καταλληλότητας, απλώς δεν είναι δημοσιογραφικά δημοφιλείς ώστε να βλέπουν το φως της δημοσιότητας. Δεύτερο, υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη διαφορά, την οποία συνήθως παραμελούμε. Καλώς ή κακώς, οι δυτικές δημοκρατίες είναι κατεξοχήν πεπαιδευμένες επιθεσμικών αρχών και τα κόμματά τους λειτουργούν ως θεσμοί πίστης ή αξιοπιστίας ανεξάρτητα από τους εκάστοτε αρχηγούς τους οποίους άλλωστε αλλάζουν με μια χαρακτηριστική ευκολία και με μια μεγαλύτερη συχνότητα από ό,τι παροιμήν. Το δεύτερο είναι ότι εξακολουθεί πρώτα απ' όλα το ελληνικό πολιτικό σύστημα να είναι πολύ περισσότερο πρωθυποκεντρικό, η δε ελληνική κοινωνία πολύ περισσότερο πρόσωποκεντρική επίσης. Που σημαίνει ότι αυτός ο δείκτης έχει στην κοινωνική ψυχολογία μία αυξημένη βαρύτητα συγκριτικά με αυτό που συμβαίνει στις υπόλοιπες δυτικές χώρες. Λοιπόν, αυτό το πρωθυπουργικό, συγγνώμη, να κάνω μια... Πολύ σήμερα να πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα για να έχουμε χρόνο μπροστά μας. Πολύ σωστά, όπως είπε ο κύριος Σεφερτζής, έχουμε ένα πρωθυπουργοκεντρικό σύστημα. Αυτό εμένα μου δείχνει ότι η πρόθεση ψήφου ουσιαστικά καλύπτει και την καταλληλότητα του πρωθυπουργού, διότι έχουμε πρώτα απ' όλα ένα πρωθυπουργοκεντρικό σύστημα και δεύτερον, διότι δεν έχουμε ακέφαλα κόμματα. Η πρόθεση ψήφου είναι συνισταμένη όλων των άλλων παραγόντων. Ερμηνεύεται και ανάποδα. Και ανάποδα. Έχουμε έναν πολιτικό ηγέτη υψηλού κύρους, που σημαίνει υπερβαίνει τα κομματικά σύνορα. Πάντως, λαμβανομένων όλων αυτών υπόψη, όλων των παραγόντων, η πρόθεση ψήφου έχει σημασία. Επειδή έχουμε ζήσει την παρουσία μεγάλων ηγετών, του Ανδρέα Παπανδρέου, του Κωνσταντίνου Καραμαλή, ότι ήταν αρχηγοί, οι οποίοι υπερεύαιναν το ποσοστό κύρους του κόμματός τους και πρόσθεταν. Νομίζω ότι αυτό συμβαίνει και με τον Ο κύριος Δήμας παίζει με τον καημό των συναδέλφων μου και διότι ο λόγος για τον οποίο αποπροσανατολίστηκαν τα exit polls στις εκλογές του 2000 είναι διότι ακριβώς κάνανε τις αναγωγές
με βάση την πρόθεση ψήφου που πιστοποιεί το ακόμα και λίγες μέρες πριν από τις εκλογές και δεν είχαν αντιληφθεί το μυστικό αυτής της γκρίζας ζώνης του 15%, η οποία τι ήταν, κύριε Δήμα, ξέρετε τι ήταν αυτή. Αυτή ήταν κρυπτοσημιτικοί που αρνούνταν να ομολογήσουν το τι είχαν αποφασίσει να ψηφίσουν, διότι δεν θέλαν να κάνουν το χατήρι στο Πασόκ, να επιβεβαιώσουν. διότι είχαν πράγματι πρόβλημα με το Πασόκ, δεν το είχαν με το Σιμίτη. Αυτό έκανε διαφορά όμως. Έκανε διαφορά. Εντάξει, είναι ένα αυτό το οποίο λέτε. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι αυτό που βγήκε από την κάλπη ήταν αυτό που έδειχνε δημοσκοπήσεις ένα μήνα πριν. Και καθόλου όχι όμως την τελευταία εβδομάδα. Όταν ξεκινήσαμε είμαστε 3,5 μονάδες πίσω. Όχι, λάθος κάνετε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε, κυρίες και κύριοι. Οι δημοσκοπήσεις τον Φεβρουάριο και τον Μάρτιο ήταν μια μονάδα. Αλλά ήταν στα εβδομάδα είχε πάρει κεφάλι Νέα Δημοκρατία. Αλλά η παράσταση νίκης όμως ήταν σαφώς υπέρ του Πασόκ. Και ο κ. Παπανδρέου ήταν υπέρ και τα λοιπά. Εμάς μας αρκεί η νίκη πάντως και όχι η παράσταση. Ωραία, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πάμε να κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα για να έχουμε αρκετό χρόνο μπροστά μας για περαιτέρω συζήτηση. Τα λέμε σε ελάχιστα δευτερόλεπτα στο ίδιο κίνημα. Πρέπει τώρα να βάλει το δάχτυλο επί τον τύπο τον είναι ο Γιώργος Παπανδρέου και να κόψει κάποιες ρίζες. Κρίμα που δεν έχω φέρει μαζί μου ένα άρθρο που είχα γράψει σε ανύποπτο χρόνο με την Ανατολή του 2003 για μια καθημερινή εφημερίδα, στην οποία έλεγα ότι στο κόμμα μας πρέπει να αλλάξουν όλα. Και όταν έλεγα όλα, εννοούσα δομές, λειτουργίες, περιεχόμενο και όνομα. Και πρόσωπα. Και πρόσωπα. Είναι άλλο πράγμα το όνομα. Το όνομα πολύ δύσκολο αλλάζει, δεν είναι κάτι που μας απασχολεί, δεν είναι στη ημερήσια διάταξη. Άρα εγώ τι περιμένω από αυτό το συνέδριο? Περιμένω ένα προγραμματικό πλαίσιο, μια σαφή προεκλογική στρατηγική και βεβαίως το άρωμα και τη σφραγίδα του Γιώργου Παπανδρέου. Γιατί το περιμένω αυτό? Όχι από διάθεση προσωπολατρίας ή μυθοποίηση του Γιώργου Παπανδρέου. Γιατί εγώ γνωρίζω τον Γιώργο Παπανδρέου από τα πρώτα του βήματα μέσα στο Πασόκ. Είχα όταν την τύχη, όταν ήμουν γραμματέας νεολαίας Πασόκ, να έχω τον Γιώργο και να υπηρετεί ως κομματικό απλό μέλος το Πασόκ, την νεολαία του, να βάφει καλωσίες για τις γιορτές νεολαίας, να συμμετέχει σε αφισοκολλήσεις και σε πλατείες δημόσιες. Αυτό το λέω και για ένα πρόσθετο λόγο. Βεβαίως, ο Γιώργος Παπανδρέου φέρει ένα όνομα το οποίο έχει βαρύ πολιτικό φορτίο επάνω. Είναι φορτισμένο όνομα. Και επειδή μιλήσαμε προηγουμένως και για Δαχτυλίδη, δεν θέλω να το αφήσω ασχολίαστο. Κάποιες από τις ιδέες που σήμερα καταθέτει ο Γιώργος Παπανδρέου, όποιος έχει παρακολουθήσει τα συνέδρια, τις διασκέψεις και τις ίδιες τις κατά καιρού δηλώσεις του Γιώργου Παπανδρέου, θα δει ότι το έχει πει από τη δεκαετία του 80. Το συμμετοχική δημοκρατία, το ανοιχτό κόμμα, το πρόβλημα, το θέμα για τα ναρκωτικά. Ναι, ήταν όμως υπουργός της κυβέρνησης. Και κομματικός τέλεχος και τα έλεγε μέσα στα συνέδρια του Πασόκ, μέσα στις διασκέψεις. Και βεβαίως έρθει σε σύγκρουση με τον Σιμίτη. Θα μπορούσε να το κάνει. Είναι προφανές ότι για το συνέδριο που θα γίνει την Σαββατοκύριακο που έρχεται, το Πασόκ έχει συνομολογήσει επί της ουσίας ότι πρέπει να αλλάξουν όλα. Και ο Γιώργος Παπανδρέου έχει το δικαίωμα και την ευθύνη να το κάνει. Η υπόθεση Πάχτα δείχνει ότι κάτι δεν πάει καλά στο Πασόκ. Ότι κάποιοι έχουν ξεφύγει από το δρόμο, για να το πω έτσι. Δείχνει κάτι τέτοιο. Το Πασόκ κυβερνάει 23 χρόνια και είναι ένα μεγάλο κόμμα, ένα ευρύχωρο κόμμα. Εγώ δεν θα ισχυριστώ ότι όλοι είναι άγγελοι, ότι δεν παρατηρήθηκαν αλαζονικές συμπεριφορές ή συμπεριφορές οι οποίες απάδουν με την κατοχή ενός δημοσίου αξιώματος. Αλλά αυτό απέχει πάρα πολύ από το να προσπαθούμε να ανοχοποιήσουμε το σύνολο μιας παράταξης, κάτι που επανελήφθη ατυχώς στο παρελθόν και το πλήρωσε τελικά όχι το Πασόκ, πιστεύω ότι το πλήρωσε περισσότερο ο τόπος. Λοιπόν, αυτή η καθολική μομφή προς το Πασόκ ως ένα κόμμα διαφθαρμένο, ως ένα κόμμα το οποίο αποτελείται μόνο από καρεκλοκένταυρους, κατά τη γνώμη μου δεν στέκει και αδικεί όσους το λένε, διότι πιστεύω ότι μόνον προκύπτει ως αντιπολιτευτικός φανατισμός και τίποτα πέραν αυτού. Και πιστεύω το εξής. Εγώ θέλω ένα λεπτό, κύριε Δήμα, και ολοκληρώνω. Αλλά να το θυμηθούμε γιατί. Βεβαίως, σημειώστε το. Λοιπόν, τι θα έλεγα εγώ? Εγώ μίλησα και άρωμα και σφραγίδα Γιώργου Παπανδρέου. Αυτό το άρωμα θα μας το εξηγήσετε πιο πολύ έτσι του Γιώργου Παπανδρέου. Είναι αυτό το θετικό που φέρνει στην πολιτική ζωή. Πέραν των κουραπιάδων, δηλαδή είναι το άρωμα. Πολιτική ζωή του τόπου ο κύριος Παπανδρέου, το οποίο είναι κάτι πιο απλό. Οι ενεργές κοινωνικές δυνάμεις αυτού του τόπου
θέλουν επιτέλους να δώσουν ένα τέλος στη μιζέρια και στη μεμψημυρία. Θέλουν να προσανατολιστούν θετικά στο μέλλον και θέλουν να συζητήσουν επί της ουσίας. Θέλουν να συζητήσουν με γνώμη. Κύριε Δήμα, η πολιτική των εκπροσωπήσεων με λευκές επιταγές ολοκλήρωσε τον κύκλο της. Τώρα ήρθε η πολιτική της νόμης. Το να είμαστε και με τον αστιφύλαξ και με τον χωροφύλαξ ως Νέα Δημοκρατία, κατά τη γνώμη μου, δεν σας οδηγεί πουθενά. Πιστεύω ότι τόσα χρόνια στην αντιπολίτευση θα είχατε διδαχθεί. Εγώ χαίρομαι που δεν καταφέρατε αυτά τα διδάγματα να τα κάνετε πολιτική πρόταση. Κατά τούτο λοιπόν ο Γιώργος Παπανδρέου και θα αλλάξει συνολικά και ριζικά το Πασόκ και βεβαίως θα βάλει το άρωμα και τη σφραγίδα του, γιατί εμάς οι ηγεσίες μας δεν θέλουμε να είναι ούτε άχρονες, ούτε δεν το καταλαβαίνω, επειδή καταλαβαίνω θετικά πράγματα. Αν κάνετε υπομονή, να σας πω κάτι. Οι απλές ηγεσίες οι δικές μας δεν θέλουμε να είναι άχρωμες, άοσμες και άγευστες. Εμάς θέλουμε να προσθέτουν στο κύρος του κόμματος και θέλουμε να απευθύνονται στο σύνολο του ελληνικού λαού. Να μην διχάζουν, να μην διαχωρίζουν, να μην λένε τα δικά μας και τα δικά σας παιδιά, να μην υποκινούν ή να μην υπενήσονται ρεβανσισμούς ή ξεκινήματα από μηδενική βάση ή εν πάση περιπτώσει να μην ισχυρίζονται ότι ό,τι δεν είναι παράδεισος είναι κόλαση. Κύριε Δήμα, απάντηση σε αυτά. Μπορώ να πω ένα-δύο. Να προσθέσω μια ερώτηση. Ναι. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος έκανε λόγο για ημέρες 89. Βλέπετε να δημιουργείται ένα τέτοιο κλίμα? Νομίζω ότι ο κυβερνητικός εκπρόσωπος απευθύνεται στην αριστερά και φοβάται μήπως ο συνασπισμός ή άλλα αριστερά κόμματα μπουν στη Βουλή. Εγώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν συμφωνώ με αυτά τα κόμματα, αλλά πιστεύω ότι η σωστή λειτουργία του δημοκρατικού πολιτεύματος επιβάλλει να είναι και άλλα κόμματα πέραν των δύο μεγάλων στην Βουλή. Και από την αριστερά και από τη δεξιά δηλαδή. Και το λαό. Κοιτάξτε, εγώ θέλω να είναι και άλλα κόμματα. Δεν προσδιορίσα. Αλλά αυτή τη στιγμή. Το είπατε μόνο για την αριστερά τώρα. Εκεί απευθύνθηκε. Εγώ επί της αρχής συμφωνώ, αλλά πρέπει να είναι σε όλη τη βεντάλια. Αμφίπλευρη διεύρυνση της Βουλής. Μανίκα, ο κύριος Πρωτόπαπας απευθύνθηκε σε αυτά τα κόμματα. Αλλά εγώ δεν έχω αντίρρηση σε οποιοδήποτε κόμμα μικρότερο να μετέχει στη Βουλή, γιατί είναι χρήσιμο για την λειτουργία τη δημοκρατική του πολιτεύματος. Για να πούμε τώρα μερικά έτσι από αυτά τα οποία είπε ο κύριος Μανίκας, πέραν του αρώματος του κυρίου Παπανδρέου, πρώτα για την ενοχοποίηση του πολιτικού κόσμου και του πολιτικού συστήματος. Μα ποιος το ενοχοποίησε? Ο κύριος Σιμίτης. Ο κύριος Σιμίτης το έκανε. Όταν σας ζήτησε, κύριε Μανίκα, να στείλετε την επιστολή εξουσιοδότηση το Σεπτέμβριο, αν θυμάμαι καλά, για να δημοσιευθούν οι χρηματιστηριακοί λογαριασμοί σας, τι ήταν αυτό? Δεν ενοχοποίησε όλους τους βουλευτές του Πασόκ? Και επ' ευκαιρία, τι έχει γίνει με αυτό το θέμα? Δεν ξέρω. Γιατί είχε πει μέχρι τέλος του έτους θα δημοσιευθούν αυτοί οι χρηματιστηριακοί λογαριασμοί. Πούντι? Τους περιμένουμε ακόμη. Πού βρίσκονται αυτοί? Γιατί τους κρύβει? Έχει κάτι να κρύψει? Θα ρωτήσω λίγο μαζί σας, αλλά δεν τους έχει ο κύριος Σιμίτης αυτό. Ποιος έχει? Δεν ξέρω. Αυτό νομίζω το ερώτημα πρέπει να το απευθύνουμε στη Βουλή. Ναι. Και εγώ σαφώς, εγώ το απευθύνω. Αύριο τώρα. Να πάμε μαζί στον πρόεδρο της Βουλής. Είχε πει ο κύριος Σιμίτης, μην βγαίνετε εκτός. Είχαν δώσει εξουδότηση στον κύριο Σιμίτη. Λοιπόν, τι έγινε αυτή η περίφημη υπόθεση? Γιατί λέτε, συμφωνήσατε και εσείς. Ποιος ενοχοποιεί ποιον? Ενοχοποίησε ο κύριος Σιμίτης το σύνολο της κοινοβουλευτικής ομάδας του Πασόκ, χωρίς τελικά να κάνει και την κάθαρση την οποία είπε, η οποία θα γίνεται με τη δημοσίευση των... Κάθε άλλο την προστάτευσε και νομίζω... Ναι, θα θέλει ο κόσμος να δει με διαφάνεια και θα δημοσιεύσουν και τα λοιπά. Εγώ ειδικά θα το ήθελα πάρα πολύ. Λοιπόν, ωραία. Γι' αυτό σας λέω να πάμε και μαζί αύριο διακομματικά να το απαιτήσουμε. Εγώ απευθύνομαι στον ηγέτη του κόμματός σας. Μέχρι τουλάχιστον τώρα είναι υπό αλλαγή, αλλά ακόμη είναι και έχει πάρει μία δέσμευση προς όλους. Κύριε Δήμα, μου επιτρέπετε πριν φύγετε από αυτό το συγκεκριμένο θέμα, να έχετε την καλοσύνη, και το ερώτημά μου απευθύνεται και σε εσάς και στον κύριο Μανίκα. Πέρα από το θέμα των χρηματιστηριακών συναλλαγών, πάμε σε εκλογές σε λίγες μέρες. Και ο ελληνικός λαός εδώ και 3 χρόνια δεν γνωρίζει τα πόθεν έσχες των βουλευτών. Ρωτώ λοιπόν, γιατί και ο κύριος Σιμίτης και ο κύριος Καραμανλής δεν έθεσαν επιτακτικά το ζήτημα στη Βουλή δημοσιοποίησης των πόθεν έσχες? Αν παραδείγματος χάρη η γυναίκα ενός βουλευτή του Πασόκ ή της Νέας Δημοκρατίας ρευστοποίησε ένα ποσό της τάξης από αμοιβαία κεφάλαια, λέω παράδειγμα,
δεν φωτογραφίζω. 1 δισεκατομμυρίου δραχμών δεν θα πρέπει να το μάθει ο ελληνικός λαός πριν από τις εκλογές? Και λέω γιατί, επειδή το θέσατε κύριε Δήμα, αν μου επιτρέπετε, γιατί και εσείς δεν βάλατε με επίταση. Εγώ το βάζω τώρα. Και είναι θέμα για το οποίο συμφωνώ μαζί σας απόλυτα. Πρέπει πρώτων εκλογών να δημοσιευτεί το πόθεν έσχες όλων των βουλευτών του έτους. Μάλιστα, είμαστε 2 χρόνια πίσω. Έτσι, δεν είναι μόνο. Είναι για το 2002. Αν βάλουμε και το φορολογικό, είμαστε 3 χρόνια. Ακριβώς. Αν βάλουμε και το φορολογικό. Φέτος δεν πιάνεται ακόμη, δεν έχουμε υποβάλει. Μπορούμε να πάμε μαζί, κύριε Δήμα. Ένα λεπτό. Εδώ είναι 2 θέματα. Το ένα είναι οι χρηματιστηριακοί λογαριασμοί που είναι δικό σας θέμα και να το κάνετε στον κύριο Σιμίτη. Εξάλλου ήταν υπουργός στο γραφείο του. Και το δεύτερο είναι το πόθεν έσχες, το οποίο χειρίζεται η Επιτροπή της Βουλής. Και εγώ κάνω έκκληση σε αυτή την Επιτροπή να δημοσιεύσει τα πόθεν έσχες και ελπίζω εσείς να πείσετε τον κύριο Σιμίτη, με τον οποίο συνδέεστε εξάλλου, ήσασταν άμεσος συνεργάτης, να δημοσιοποιήσει τους χρηματιστηριακούς λογαριασμούς όπως είχε πει το Σεπτέμβριο. Όλων των βουλευτών. Εγώ επειδή συμφωνώ. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα θέμα, γιατί εσείς μιλήσατε για ενοχοποίηση. Κύριε Μανίκα, πώς δεν είναι, εσείς είπατε για ενοχοποίηση. Άλλο λέω. Εσείς είπατε και σας λέω ότι ο ίδιος ο κύριος Σιμίτης ενοχοποίησε. Δεν είναι ζητήματα πολιτικής έκκλησης, είναι ζητήματα πολιτικής πράξης. Εγώ νομίζω θα ήταν και πάρα πολύ όμορφο αύριο 2 βουλευτές από τις κύριες αντίπαλες παρατάξεις να επισκεφτούν στον πρόεδρο της Βουλής. Στον κύριο Σιμίτη να πείτε ότι στον πρόεδρο της Βουλής. Στον πρόεδρο της Βουλής θα πάμε. Πάντως είναι σοβαρό θέμα αυτό που τα πάντα και το πόθεν είναι σοβαρό. Και τις για όλα τα κόμματα. Είναι σοβαρό θέμα αυτό που δεν καταλαβαίνω. Είναι σοβαρό. Πάμε σε εκλογές και πλανώνται διάφορα σενάρια πάνω από κόμματα. Να ξεκαθαρίσει η υπόθεση. Γι' αυτό θα προστατεύσει. Θα βοηθήσει βεβαίως. Εάν αυτό το οποίο ίσχυε δεν ήταν τι έσχες αλλά πόθεν, δεν θα υπήρχε και λόγος να μιλάμε τώρα για άνοιγμα χρηματιστηριακών λογαριασμών. Διότι αν υπήρχε το πόθεν, πραγματικά όλα αυτά θα ήταν στο φως της δημοσιότητας. Υπάρχει βεβαίως μία διαφορά, ότι είναι διαφορετικό να διαχειρίζεσαι το δημόσιο χρήμα, και αυτό αφορά κυβερνητικά στελέχη, και διαφορετικό να μην το διαχειρίζεσαι, και αυτό αφορά τα στελέχη της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Θα βοηθήσει όμως να ανοίξουν όλοι οι λογαριασμοί. Δεν υπενήσωμαι τίποτα. Πραγματικά δεν υπενήσωμαι. Εγώ είμαι επί της άποψης ότι και οι πολιτικοί, όπως το θεωρώ κατά τεκμήριο εντύμους, κατά συνέπεια όπως και ο τελευταίος πολίτης, όπως και εγώ, έχω τη δυνατότητα της επενδυτικής επιλογής, πρέπει να την έχουν και εκείνοι. Βεβαίως υπάρχει το θέμα της εσωτερικής. Κακώς. Εγώ για μένα... Εάν υπήρχε το πραγματικό πόθεν έσχες, δεν θα υπήρχε η απαγόρευση. Είναι απλό. Εγώ θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας ότι οποιαδήποτε εξαντλητική διαδικασία και στο πόθεν και στο έσχες και στο μετά από αυτό θα με βρίσκε σύμφωνα. Και το λέω εγώ γιατί έχω και ιδιαίτερους προσωπικούς λόγους να το θέλω να συμβεί αυτό το πράγμα. Επειδή πρόκειψε ένα πολύ σοβαρό θέμα απόψε στην εκπομπή σας, κύριε συνάδελφε, δηλαδή υπάρχει ένα αίτημα από 2 βουλευτές διαφορετικών κομμάτων για την άμεση δημοσιοποίηση των πόθεν έσχες, διότι εδώ πάμε σε εκλογές. Όχι μόνο και των χρηματιστηριακών λογαριασμών. Γενικώς όλων των οικονομικών στοιχείων αυτών. Έχει σημασία αυτό. Δεν περιλαμβάνεται. Διότι εδώ πέρα έχουμε δει. Υπάρχει το απόρριτο κτλ. Επομένως πρέπει να έχουμε τους χρηματιστηριακούς λογαριασμούς και βεβαίως. Δεν θα πρέπει να δώσουν λόγο παραμονή εκλογών όσοι κάνουν πολυδάπανες προεκλογικές καμπάνιες. Ακούς τραπέζια με 3.000 ανθρώπους. Πώς γίνονται αυτά τα πράγματα? Συμφωνούμε απόλυτα. Και αν μπορούν να τα δικαιολογήσουν. Και υπάρχει και ο νόμος περί χρηματοδότησης των κομμάτων και των πολιτικών, ο οποίος βεβαίως υποτίθεται αρχίζει να ισχύει από την ημερομηνία διαλύσεως της Βουλής. Δηλαδή πριν τι γίνεται. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή άμα κάνει δαπάνες κανείς αυτή την εποχή, απαλλάσσεται από την αιτιολόγηση, ενώ αν τις κάνει την περίοδο εκείνη την 20ημερη, πόσοι είναι, υπόκειται στους περιορισμούς. Περιμένω λοιπόν αύριο τον κύριο Μανίκα να πάει στον κύριο Σιμίτη να μας πει για τους χρηματιστηριακούς λογαριασμούς. Είναι θέμα της Βουλής αυτό πια. Όχι, ξέρετε και το ξέρετε όχι πολύ καλά. Γιατί αφορά και εσάς ως βουλευτή, ας πούμε. Οι χρηματιστηριακοί λογαριασμοί είναι θέμα του κυρίου Σιμίτη να τους δώσει δημοσιότητα.
Το πόθεν έσχεση είναι θέμα της Επιτροπής Βουλής, στην οποία και εγώ μαζί σας κάνω την έκκληση να δημοσιευτούν. Εγώ είπα να το κάνουμε πράξη, να μείνουμε στην έκκληση. Πράξεις είναι αυτό. Πράξεις είναι. Λοιπόν, τώρα πούμε για το άρωμα του κυρίου Παπανδρέου. Γιατί είπατε και για το άρωμα, μου είπατε να τα θυμηθώ, τα θυμάμαι. Ποιο είναι το άρωμα του κυρίου Παπανδρέου? Είναι, υποθέτω, αυτό που είπατε προηγουμένως, ότι υπάρχει και σε άλλα ευρωπαϊκά κόμματα, σε ευρωπαϊκό κόμμα να γίνεται αυτού του είδους η σκόρπια συμμετοχή στην εκλογή του Προέδρου του κόμματος. Δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο στις Ηνωμένες Πολιτείες, στις προκριματικές, γιατί αυτά τα οποία λέει ο κ. Παπανδρέου είναι μεταφορά στην Ελλάδα, χωρίς να έχει σκεφτεί τις συνθήκες ελληνικές ορισμένων διαδικασιών που τηρούνται στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το γεγονός ότι καλεί και μη μέλη του ΠΑΣΟΚ να ψηφίσουν για την ανάδειξη Προέδρου σε ένα μεγάλο κόμμα όπως είναι το κίνημα, δεν είναι θετικό? Πώς θα ελέγξει? Ποιος θα ελέγξει το αποτέλεσμα καταρχήν? Καταρχάς, ποιος θα το ελέγξει? Ο κ. Χρυσοφορίδης θα μας το ανακοινώσει το αποτέλεσμα. Καταστατικά αυτό επιτρέπεται? Όχι, θα προηγηθεί. Δεν το ξέρετε. Θα γίνει αλλαγή. Δεν το παρακολουθείτε. Όχι, εγώ που τα παρακολουθώ να σας τα πω. Υπάρχει απόφαση του συνεδρίου μας για αυτόν τον τρόπο εκλογής. Θα υπάρχει απόφαση. Την προκαταλαμβάνει ο κύριος. Δεν έχει σημασία, θα γίνει αυτό. Αλλά όπως έχει. Μπορώ να ισχυρίζομαι βασίμως ότι γνωρίζω καλύτερα το τι αποφασίζει το συνεδριό μας από εσάς. Τι αποφασίζει, μην διαστρέφετε. Έχει αποφασίσει. Το προηγούμενο συνέδριο εξιοδοτήσαμε το εκτελεστικό γραφείο για την αλλαγή του τρόπου εκλογής του Προέδρου και να προχωρήσει σε εκλογή με άμεση καθολική ψηφοφορία. Άρα το κλειδί, παρακαλώ, διαβάστε τις πολιτικές αποφάσεις του συνεδρίου του 2001. Εγώ, κύριε Δήμα, δεσμεύομαι ενώπιον των συνομιλητών μου και των τηλεθεατών μας να σας το βάλω αύριο στη θηρίδα σας. Λέει καθολική ψηφοφορία από τα μέλη σας, δεν λέει από τα μη μέλη. Και λέει και από τα μη μέλη. Και τα μη μέλη λέει. Τότε γιατί χρειάζεται και γιατί το διαβάζουμε σε όλες τις εφημερίδες ότι το πρώτο θέμα το οποίο θα κάνει το συνέδριο θα αλλάξει το καταστατικό ώστε να επιτρέπεται η ψηφοφορία και από μη μέλη του κόμματος? Γιατί το χρειάζεται να το έχετε αποφασίσει? Να σας το πω πολύ απλά να μου το πείτε για να το κατανοήσετε. Γιατί σας λέω, όπως δεν μας παρακολουθήσατε το 1974, δεν μπορείτε να μας παρακολουθήσετε και το 2004. Όλα αυτά τα κενοφανή τα οποία το σημαντικό όμως είναι ότι μας παρακολουθεί ο ελληνικός λαός. Ο οποίος έχει και τη δικιά του λαϊκή τιμωρία καταγεγραμμένη. Όποιος θέλει, όποιος νιώθει ότι μπορεί να ασκήσει ένα δικαίωμα συμφωνίας ή διαφωνίας για την εκλογή ενός ηγέτη της μεγάλης δημοκρατικής παράταξης του ΠΑΣΟΚ εμπροκειμένου, μπορεί να το πράξει. Και εμείς το θεωρούμε αυτό μία κίνηση όπου υπερβαίνουμε τα κομματικά σύνορα, μπαίνουμε σε μία συζήτηση για το νέο ανοιχτό κόμμα, πλέον όχι εσωτερικά, όχι με τα κομματικά καταστημένα, όχι με παγιωμένες πολιτικές καταστάσεις, αλλά ανοιχτά και μπροστά στην κοινωνία. Αυτό αντιλαμβάνομαι ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο να το καταλάβετε. Είναι αυτό το μπλα μπλα το οποίο λέμε, τα οποία συνεχώς αυτό κάνει. Εγώ θέλω το ερώτημα το εξής. Επιτρέψτε μου να απαντήσω όμως. Ποιος θα μας βεβαιώσει για το αποτέλεσμα? Ο κύριος Χρυσοχοΐδης. Μπράβο. Άρα, εδώ ένα λοιπόν. Άρα, ο κύριος Χρυσοχοΐδης κατά εσάς, επειδή το σύστημα θα έχει 2.000 κομπιούτερς, δεν θα βρει τα λεφτά. Τα λεφτά θα βρείτε. Θα πάω εγώ το δικό μου. Μπράβο, συγχαρητήρια. Με τον κομπιούτερ το δικό είστε και θα είστε online με όλα αυτά. Επειδή υπερβαίνετε τα όρια. Επειδή υπερβαίνετε τα όρια. Έτσι και πρέπει να επανέλθουμε στην εντιμότητα του πολιτικού διαλόγου και σε αυτό σας εγκαλώ. Υπενήσεστε ότι ο κύριος Χρυσοχοΐδης θα αλλοιώσει αποτελέσματα. Ξαφνικά πάλι η μόνη σας αντιπαράθεση με το ΠΑΣΟΚ είναι να τον ενοχοποιείτε. Το κάνατε αποτυχημένα, κύριε. Και 20 χρόνια πήγατε στην αντιπολίτευση διότι βλέπατε ενοχοποιητικά. Πήγατε με εισαγγελείς, πήγατε με δικαστήρια να διαλύσετε τη μεγάλη παράταξη. Δεν έχετε την αντοχή της πολιτικής αντιπαράθεσης γιατί δεν αναλαμβάνετε τη δέσμευση των συγκεκριμένων πολιτικών αλλαγών. Νομίζω ότι δεν έχει τη δυνατότητα ο κ. Χρυσοχοΐδης να αλλοιώσει κανένα αποτέλεσμα, κύριε Δήμα. Αυτά είναι. Εγώ νομίζω ότι στα πλαίσια του κομματικού του φανατισμού ο κύριος Δήμα ως μειόφιλε και ως μη έπρεπε προχώρησε σε αυτόν τον υπενισμό ότι θα τα βγάλει ο κύριος Χρυσοχοΐδης. Όχι, κύριε, ο ΠΑΣΟΚ θα ορίσει επιτροπές, ο καθένας τα καταγράφει. Αφού λέει σε μία ώρα θα τα βγάλει. Από τη στιγμή λέει που θα ψηφίσουν σε μία ώρα θα βγουν τα. Ό,τι θέλει βγάζει αυτός ο οποίος είναι στο άλλο μέρος.
στο άλλο μέρος του τερματικού. Μα τι λέτε, έχουμε φορευτικές επιτροπές. Σας τρομάζει αυτό? Εγώ θα σας κάνω και μία πρόσκληση. Στο εκλογικό κέντρο. Στο εκλογικό κέντρο που θα ψηφίσω. Θέλετε να πάμε μαζί? Θέλετε να πάμε μαζί? Μην τους ζητήσετε να ψηφίσετε. Μην τους ζητήσετε να ψηφίσετε. Επίσης είναι ένα πολύ δάπανο θέατρο. Πού θα τα βρει το Πασόκ τα λεφτά αυτά? Δεν είναι πολλές δαπάνες. Μην ανησυχείτε. Το Πασόκ έχει 150.000 θα πάτε μέλη. όλοι από ένα κομπιούτερ δικό σας, αυτό είπατε. Αυτό σας ενοχλεί? Δεν με ενοχλεί. Τι σας ενοχλεί? Ότι θα κάνει απατεωνιές ο Χρυσοχοΐδης? Πού θα βρούμε το κομπιούτερ? Ποιος θα το ελέγξει? Θα σας το ανακοινώσει το εκτελεστικό γραφείο του Πασόκ. Γιατί σας τρομάζει αυτή η διαδικασία? Και εγώ σας προκαλώ. Σας προκαλώ. Το Πασόκ είναι φιλόξενο κόμμα και είναι ευρύτερο κόμμα. Και ιδιαίτερα σέβεται τους πολιτικούς του αντιπάλους, όποιοι και αν είναι και ό,τι και αν λένε. Την Κυριακή το πρωί σας καλώ να πάμε στον εκλογικό κέντρο του Πασόκ, να πιούμε καφέ μαζί και να σας έχω ως παρατηρητή της εκλογικής διαδικασίας. Και αν παρατηρήσετε το οτιδήποτε το μεντό, εγώ δέχομαι στο ίδιο κανάλι, με τους ίδιους συνομιλητές, να κάνω δημόσια την αυτοκριτική. Θα το δούμε αυτό λοιπόν. Πάντως θα πρέπει να πάμε. Κύριε Δήμα, την ανακοίνωση του κυρίου Χρυσοχοΐδη που θα λέει το αποτέλεσμα το οποίο. Να σας πω, κάποιος δεν πρέπει να ανακοινώσει το αποτέλεσμα. Θα πάτε στη Βουλή αύριο να τα βρείτε, τελικά βλέπετε. Ο κύριος Μητσοτάκης θέλετε να τα ανακοινώσει? Όχι βεβαίως. Όχι βεβαίως. Αλλά ο κύριος Χρυσοχοΐδης θα ανακοινώσει. Ποιος θα θέλετε να το ανακοινώσει? Δεύτερον, η δαπάνη η οποία υπάρχει. Την εκλογή του Προέδρου του Πασόκ. Ποιος θέλετε να την ανακοινώσει? Απαντήστε μου σε αυτό και θα έρθουμε στο Μα ο ίδιος θα λέει και ο ίδιος θα ανακοινώσει. Ποιος θέλετε, ποιος θα πιστεύετε κατά την άποψή σας? Για σας είναι ικανοποιητικό αυτό, επομένως. Για σας πέστε μου. Εσείς φαίνεται ότι έχετε γνώμη. Γιατί δεν τη λέτε? Όταν γίνονται αυτές πάλι δεν λέτε γνώμη? Κύριε Μανίκα, όταν γίνονται δημοκρατικές διαδικασίες υπάρχουν και οι δημοκρατικοί έλεγχοι. Όταν ψηφίζουν. Δεν το έχει παραείδηση. Όταν ψηφίζουν μέσα στο κόμμα σας με έναν υποψήφιο χωρίς τίποτα άλλο, το αποτέλεσμα είναι μόνο πόσοι ψήφισαν. Και για να κάνετε μπούγιο, για να κάνετε δίθεν την εμφάνιση σε χιλιάδες άνθρωποι. Γιατί ήδη διάβασα και το νούμερο το οποίο θα βγάλετε. Διάβασα για ένα νούμερο 500.000 λέει αναμένονται να ψηφίσουν. Το έχετε ήδη προανακοινώσει. Οι εφημερίδες το λένε. Οι εφημερίδες το λένε. Το έχει ανακοινώσει. Ό,τι θέλετε θα βγάλετε. Πίσω αυτό, κύριε Μανίκα. Και οι εφημερίδες λένε ότι ο κύριος Δήμας εκλέγεται πρώτος αυτή τη στιγμή στην Κορινθία και δεν έχει ανάγκη άλλων σταυρών. Όχι. Γιατί να μην το λέτε? Μα το ίδιο είναι. Είδατε λοιπόν. Λοιπόν, λένε οι εφημερίδες και συζητάμε έγκυρα. Και εγώ άκουσα σε ένα καφενείο ότι δεν έχετε ανάγκη σταυρού. Είπε και κάτι άλλο. Μα είναι δυνατόν να το πω αυτό το πράγμα? Είπε και κάτι άλλο. Αυτό μου το λένε εκεί. Κύριε Δημά, είπε και κάτι άλλο. Κύριε Μανίκα, είπε και κάτι άλλο ο κύριος Μανίκα. Εγώ θέλω να το... Υπενισόμενος ότι το Πασόκ θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί επικοινωνιακά αυτό το τρίμερο. Θα προσπαθήσει είναι αντικειμενικά μεγάλο πολιτικό γεγονός. Θεμιτό δεν είναι? Στην Αμερική όπου εφαρμόζεται αυτό, έχει ουσιαστική και διαδικασία αλλά και σημασία. Εδώ είναι απλώς κακό θέατρο και πολυδάπανο μάλιστα. Θα κοστίσει Κύριε Μανίκα, μισό λεπτό. Τα ίδια. Ο Γιώργος ο Παπαντρέου τελικά θα περάσει από τις κατηγορίες που πέρασε ο Μακαρίτης ο Ανδρέας Παπαντρέου. Τα οποία έχει ανακοινώσει, να δείτε τι ανακοινώσει. Όλα θα τα γιατί συζητήσουμε. όλα είναι. Θα μιλήσουμε να σας πω κάτι. Ξέρω την Αμερική καλά. Με πλήρη ξέρω ότι αντιγράφει κακώς τους Αμερικάνους. Αφήστε να το κρίνει ο ελληνικός λαός αυτό. Και το κρίνει ήδη. Εν πάση περιπτώσει με κάθε ειλικρίνεια και πολύ καλοπροαίρετα θα σας πω τούτο και θα σας ρωτήσω. Όχι, σας την έκανα. Δυστυχώς πιστεύω δεν θα ανταποκριθείτε. Είναι κρίμα. Θα είχαμε ευκαιρία να κάνουμε και πολιτική συζήτηση για την Κόρινθο. Αλλά θα έλεγα το εξής. Γιατί ενοχλείστε τόσο πολύ με μια διαδικασία που επιλέγει ένα κόμμα? Γιατί είναι θέατρο. Έτσι. Τι λέτε θέατρο. Αλλά δείχνετε πολύ ενοχλημένοι. Δείχνετε ανήσυχοι, δείχνετε ανασφαλείς. Μα γιατί? Καθόλου διασκεδάζω. Εμείς δεν ασχολούμαστε πώς εκλέγεται τον κύριο Καραμανλή. Κύριε Μανίκα, εγώ γελάω, εσείς είστε ενοχλημένος. Καθόλου. Εγώ καθόλου όχι. Εγώ αν ενοχλήθηκα από κάτι. Πάντως κύριε Δήμα, μου επιτρέπετε και δίκιο να έχετε στην άποψή σας από υπενιγμούς που χτύπαγαν την ηθική υπόσταση του Πασόκ. Και αυτό δεν το δέχομαι. Μια παρατήρηση θα κάνω. Και δίκιο να έχει ο κύριος Δήμας σε όλη του αυτή την κριτική για τη διαδικασία που θα υπάρξει από την Παρασκευή μέχρι την Κυριακή στο Πασόκ. Θα πρέπει πάντως να παραδεχτεί, και αυτό είναι ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουν όλα τα κόμματα, ότι υπάρχει μια δυναμική του Γιώργου του Παπανδρέου που φαντάζομαι ότι ανεξαρτήτως των θέσεών του, και αν συμφωνεί κανείς ή δεν συμφωνεί μαζί του, που είναι ένα πρόβλημα σήμερα και για τη Νέα Δημοκρατία αλλά και για τα κόμματα της αριστεράς.
Και ίσως αυτό είναι το ζήτημα που δίνει και ένα πλεονέκτημα στην επιθετικότητα του κυρίου Μανίκα. Συμφωνώ σε αυτό που λέτε, γιατί ο κόσμος δεν έχει αντιληφθεί τι είναι. Όταν αντιληφθεί τι είναι αυτά τα θέματα τα οποία έχει θέσει ο κ. Παπανδρέου, και είναι το θέμα των δημοψηφισμάτων. Εκεί προδήλως, εάν μιλάει για δημοψηφίσματα σοβαρά, υπάρχει, όπως γνωρίζετε, η συνταγματική δέσμευση. 2 δημοψηφίσματα επιτρέπονται μόνο στη διάρκεια της κοινοβουλευτικής περίοδου. Στα 4 χρόνια. Πού θα τα κάνει τα δημοψηφίσματα? Προδήλως δεν ξέρει το Σύνταγμα. Όταν μιλάει για ότι θα φτιάξει το πρόγραμμα μετά από διάλογο με το λαό, και έχει μάλιστα και το μπλοκάκι και γράφει, ποιο λαό? Βλέπει εκείνους τους οποίους επιλέγουν οι προηγούμενοι. Ή βλέπει ομάδες συμφερόντων. Αυτό είναι lobbying, λέγει. Στην Αμερική το λένε lobbying. Δεν το λένε συμμετοχική δημοκρατία. Συμμετοχική δημοκρατία είναι καλό. Και είναι όμως διαφορετικό. Και μπορώ να σας πω και τι είναι. Αν θέλετε να συζητήσουμε και για αυτό το θέμα. Είναι λοιπόν και τα 3 θέματα. Τα 3 θέματα τα οποία έχει πει. Το δημοψηφίσματα δεν γίνεται, γιατί υπάρχει συνταγματική απαγόρευση. Δεν γίνεται, κύριε Μανίκα. 2 λέει. 2 στην τετραετία. Όλα τα λοιπόν τα θέματα. Έχουμε μείζωνα ζητήματα ενδεχόμενα. Ναι, ξέρετε τι λέει το Σύνταγμα. Ξέρετε τι λέει το Σύνταγμα. Παραδείγματος χάρη για τα ναρκωτικά. Δεν μπορούμε να το συζητήσουμε σε ένα δημοψήφισμα. Είναι τεράστιο θέμα. Τι λέει το Σύνταγμα? Το Σύνταγμα λέει. Ένα λεπτό να σας πω τι λέει το Σύνταγμα, γιατί το ξεχνάει ο κ. Μανίκας. Όχι, δεν ξέρω. Πέστε μου τι λέει τότε. Και συγκεκριμένα δεν κατανοώ τη σκέψη σας. 2 δημοψηφίσματα. Συμφωνώ. Πώς γίνονται? Πώς γίνονται τα δημοψηφίσματα? Δηλαδή. Τι δηλαδή, θα εσείς ξέρετε, πέστε μου. Θα το εισαγάγουμε, θα γίνει ένας διάλογος, θα ορίσουμε τις προθεσμίες και κάποια στιγμή θα κληθούμε να αποφασίσουμε. Και εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν μείζωνα θέματα. Δεν γίνονται έτσι. Κύριε Μανίκα, συγγνώμη, αλλά θα μπορούσαμε να συμφωνήσουμε όλα τα κόμματα της Βουλής. Ποια είναι, γιατί πιστεύω ότι αυτά τα δημοψηφίσματα δεν είναι για τον ιντερέση καμιάς κυβέρνησης, θα πρέπει να έχουν ευρύτερη συνένεση. Έτσι, ώστε ο διάλογος να είναι και επί της ουσίας και να βγει το καλύτερο αποτέλεσμα που να μας διαφορετήσει. Για να πάμε στη διαφημίση και συνέχεια θέλω να αναφερθούμε σε 2-3 ζητήματα. Να πούμε πώς γίνονται τα συντάγματα. Που μας απασχολούν. Κάπως σώθηκε το θέμα της παιδείας. Τα δημοψηφίσματα. Πολύ σημαντικό. Αλλά τον κύριο Σεφερτζή που πριν πάω σε διαφημίσεις. Κάπως σώθηκε λίγο ο κύριος Μανίκας με αυτό που είπε περί συνένεσης στο τέλος. Γιατί το Σύνταγμα προβλέπει. Δεν το ξέρετε. Εντάξει, πέστε μου. Παρακαλώ, συνεχίστε. Συνεχίστε. Πάμε κύριε Δήμα για να προχωρήσουμε. Λοιπόν, η διαδικασία είναι σαφής. Το Σύνταγμα προσδιορίζει ακριβώς πώς γίνονται τα δημοψηφίσματα για κοινωνικά θέματα. Έτσι. Υπάρχει για εθνικά θέματα και κοινωνικά θέματα. Για τα συγκεκριμένα για τα κοινωνικά τα οποία μας ενδιαφέρουν, γίνονται 2. Πρέπει να υπάρχει νομοσχέδιο και πρέπει να υπάρχει 3/5 της πλειοψηφίας της Βουλής. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Σεφερτζή. Υπάρχει συγκεκριμένη διαδικασία. Αυτά που λέει ο κ. Παπανδρέου δεν έχουν καμία σχέση με αυτά τα οποία λέει το Σύνταγμα. Πάμε στον κύριο Σεφερτζή. Τα ναρκωτικά δεν θα πάρουν 3/5. Παρά το ότι το έχουμε μεταφράσει στη δημοτική και θα μπορούσε να το καταλαβαίνετε. Πάμε στον κύριο Σεφερτζή για μια πρώτη τοποθέτηση πριν πάω στο διαφημιστικό διάλειμμα. Στο δεύτερο διαφημιστικό διάλειμμα. Το συνέδριο του ΠΑΣΟΚ θα είναι αυτό που υπενήχθηκε πριν από λίγο ο κύριος Δήμας. Τι δηλαδή, θα προσπαθήσει το ΠΑΣΟΚ να το εκμεταλλευτεί όσο το δυνατόν περισσότερο επικοινωνιακά, προκειμένου να αναστρέψει το κλίμα που έχει δημιουργηθεί, και ειδικά μετά τις παρενέργειες που προκάλεσε η τροπολογία Πάχτα? Εδώ νομίζω ότι κάνουμε ένα λάθος που περί την τηλεόραση το γνωρίζετε και το γνωρίζουμε καλά. Αυτά δεν παράγονται εκ των ιόντος. Δηλαδή, όσο και να θέλει να εκμεταλλευτεί το ΠΑΣΟΚ κάτι, εάν αυτό δεν προκαλεί το ενδιαφέρον της κοινής γνώμης και ενδεχομένως και τη συμμετοχή της, θα προκύψει αυτό αν υπάρχει και πια προσέλευση, δεν μπορεί να αποκτήσει επικοινωνιακά χαρακτηριστικά και διαστάσεις μεγαλύτερες από αυτές που έχει. Μπορεί όμως κανένας να προεξοφλήσει στην προκειμένη περίπτωση ότι για πρώτη φορά η ελληνική κοινωνία θα είναι μάρτης μιας τέτοιας διαδικασίας. Για πρώτη φορά ένα κόμμα, ανεξαρτήτως με ποια λογική υιοθετεί μια τέτοια διαδικασία από τη βάση εκλογής του αρχηγού του, είναι πάρα πολύ λογικό αυτό να ενδιαφέρει όχι μονάχα όσους εξημών παρατηρούμε την πολιτική ζωή του τόπου, αλλά έχω την εντύπωση και τον καθένα Έλληνα πολίτη. Και σίγουρα πολύ περισσότερο από οποιαδήποτε άλλα πράγματα τα οποία βλέπει αυτές τις μέρες. Με αυτή λοιπόν την έννοια από μόνο του θα είναι ένα επικοινωνιακό γεγονός, όχι όμως διότι αποτελεί μέρος ενός θεάματος, που ούτως ή άλλως είναι και αυτό αρεστό από την κοινή γνώμη, αλλά διότι έχει μια τουλάχιστον ενδιαφέρουσα για την κοινή γνώμη διάσταση, ως γεγονός καθεαυτό. Με αυτή λοιπόν την έννοια, νομίζω ότι δεν χρειάζεται να προσπαθήσει πολύ το ΠΑΣΟΚ για να πετύχει την επικοινωνιακή αποτελεσματικότητα της όλης διαδικασίας. Μάλιστα. Πάμε κυρίες και κύριοι στο δεύτερο διαφημιστικό. Ο κ. Σεφερτζής το γνωρίζει πολύ καλά. Στις προηγούμενες δημοτικές και νομαρχιακές εκλογές, το ΠΑΣΟΚ, κύριε Μανίκα, υπέστη
είτε από τους αγρότες να το χρησιμοποιήσω εντός εισαγωγικών με την έννοια ότι έχασε μια ομάδα που παραδοσιακά στηρίζει το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία προσπάθησε να κερδίσει αυτήν την ομάδα. Έχω στα χέρια μου τις ομιλίες των δύο αρχηγών της Νέας Δημοκρατίας, του κ. Καραμαλή και του υποψήφιου Προέδρου του Πασόκ, του κ. Παπανδρέου. Ο κ. Καραμαλής από τη Φλόρινα χθες υποσχέθηκε ότι οι αγροτικές συντάξεις θα φτάσουν έως το 2008 τα 330 ευρώ από 200 ευρώ που είναι σήμερα, και ο κύριος Παπανδρέου σε μια σειρά και άλλων μέτρων, όπως και οι δύο για τους αγρότες, υποσχέθηκε ότι οι αγροτικές συντάξεις, η κατώτερη αγροτική σύνταξη θα διαμορφωθεί στα 300 ευρώ. Και το ερώτημα που γεννάται σε όλους μας είναι το εξής: μήπως έχουμε φτάσει σε μια εποχή που όλοι πλειοδοτούν προκειμένου να εισπράξουν ψήφους, προκειμένου να κερδίσουν ψήφους? Το ρωτώ αυτό διότι στις προηγούμενες εκλογές τέθηκε ένα ανάλογο ζήτημα με την κατώτατη σύνταξη. Κύριε Δήμα. Εμείς έχουμε ανακοινώσει το αγροτικό μας πρόγραμμα, το πρόγραμμα για την αγροτική οικονομία, από τον Ιούνιο. Και με συγκεκριμένα μέτρα, και ακολούθησε το Πασόκ, το οποίο σε ορισμένα αντέγραψε και καλά έκανε. Εμείς χαιρόμαστε όταν μας αντιγράφουν, είναι ο καλύτερος έπαινος. Επομένως, από μακρού χρονικού διαστήματος έχουμε πει τι θα κάνουμε για τον πολύ σημαντικό αυτό τομέα. Τώρα για τις αγροτικές συντάξεις, περίπου τα ποσά βλέπετε ότι είναι περίπου πάνω τα ίδια. Πάνω κάτω τα ίδια είναι. Το θέμα είναι αν γιατί υπάρχει πρέπει να σας πιστέψουμε μεγάλο... ή δεν πρέπει να σας πιστέψουμε. Εκεί είναι το ζήτημα. Να το πιστέψετε, για τη Νέα Δημοκρατία που μιλάω εγώ, βεβαίως να το πιστέψετε. Είναι μια δέσμευση του Κώστα Καραμαλή. Έχει κάνει λίγες δεσμεύσεις ο Κώστας Καραμαλής και στον αγροτικό τομέα, στον οποίο δίδει προτεραιότητα, έχει πει αρκετά πράγματα τα οποία πιστεύω είναι απαραίτητα, δεδομένου ότι ο αγροτικός τομέας είναι εκείνος ο οποίος υποφέρει πάρα πολύ το τελευταίο καιρό, τα τελευταία χρόνια. Έχουμε προβλήματα τα οποία τα ζουν όσοι μας ακούνε τώρα σε αγροτικές περιοχές, από το ότι δεν πληρώνονται οι επιδοτήσεις όταν πρέπει. Έχουμε τις επιδοτήσεις για τη σταφίδα που έπρεπε να πληρωθούν μέχρι τις 31 Ιανουαρίου, δεν έχουν πληρωθεί και θα πάνε αργότερα. Έχουμε τις επιδοτήσεις για το λάδι, οι οποίες πληρωθήκανε με 40% σε πάρα πολλές περιπτώσεις περικοπές, τεράστια περικοπή αυτή. Έχουμε προβλήματα τα οποία υπήρχαν με τις πυροπάθειες ή με αποζημιώσεις, οι οποίες κάνανε 2 και 3 χρόνια για να πληρωθούν. Τη στιγμή που η Αγροτική Τράπεζα, όταν ο αγρότης χρωστάει ένα ποσό, του βάζει τόκο. Και γι' αυτό και ο Κώστας Καραμαλής, η Νέα Δημοκρατία, έχει πει ότι σε αυτές τις περιπτώσεις θα υπάρχει ίση μεταχείριση και υπέρ του αγρότου. Δηλαδή να είναι όπως η Αγροτική Τράπεζα, όταν καθυστερεί ο αγρότης να πληρώσει, του βάζει επιτόκιο, το ίδιο θα κάνει και όταν το κράτος πέραν των 3 μηνών δεν πληρώνει τις οφειλές του προς τους αγρότες. Είναι παράδοξο ο αγρότης να πληρώνει τόκο στην Αγροτική Τράπεζα επειδή δεν παίρνει επιδότηση. Μέσα σε μια μεγάλη περίοδο χρόνου χωρίς επιτόκιο, ενώ ο κ. Παπανδρέου είπε θα είναι το διπλάσιο, αλλά με τόκο και μέσα σε ένα χρονικό διάστημα με τόκο 3% κτλ. Πάνω κάτω υποθέτω το διπλάσιο, αλλά ουσιαστικά είναι ναι, αλλά είπε ότι αυτό το ποσό, αν δεν μπορεί, είπε ακριβώς, εάν δεν μπορεί να το πληρώσει ο αγρότης, που προδήλωσε άμα χρωστάει και πληρώνει πανωτόκια δεν μπορεί να το πληρώσει. Του το πάει σε μακροπρόθεσμο. Δεν χρειάζεται να το πει αυτό, ας πούμε. Αλλά λέει τότε ότι θα παίρνει ένα δάνειο με 3%. 25 ετίας. 25 ετίας, το οποίο καταλήγει να είναι πάλι σε τριπλασιασμό, ίσως και παραπάνω του αρχικού κεφαλαίου. Ενώ η δική μας λύση είναι ότι το συνολικό είναι το τριπλάσιο, αλλά σε βάθος χρόνου που είναι ουσιαστικά μια διευθέτηση που μπορεί να επιτρέψει στους αγρότες που έχουν υπερχρεωθεί σε ένα νέο ξεκίνημα. Και μία σειρά άλλων μέτρων τα οποία έχει ανακοινώσει η Νέα Δημοκρατία. Κωδικοποιημένα σε βασικά, ναι, και θα ήθελα μια πρώτη τοποθέτηση. Αλλά η κατάσταση στον αγροτικό τομέα είναι τρομερή. Μάλιστα. Έχουμε κάτι άλλο το οποίο πρέπει να το πούμε. Το 60% των αγροτών είναι πάνω από 65 ετών. Έχουμε γύρανση. Στις μειονεκτικές και ορεινές περιοχές μόνο το 5% είναι νέοι αγρότες. Και τα προγράμματα τα οποία υπάρχουν για τους νέους αγρότες, από το 1997 μέχρι το 2000 δεν εφαρμόζεται τίποτα, χάσαμε μια τριετία. Από το 2000 και μετά, λόγω των τρομερών γραφειοκρατικών διαδικασιών, ουσιαστικά απέτρεψε πάρα πολλούς νέους να πάρουν
να συμμετέχουν σε αυτά τα προγράμματα. Τώρα έγινε μια αλλαγή τώρα πρόσφατα. Ας ελπίσουμε ότι περισσότεροι θα μετέχουν, γιατί εάν δεν συγκρατήσουμε τους νέους αγρότες στις περιοχές αυτές, θα αντιμετωπίσουμε πέραν του προβλήματος της αγροτικής οικονομίας και πρόβλημα εθνικό. Θα φύγουν, θα ερημωθεί όλη η χώρα. Γιατί αυτά τα μέτρα που βλέπω εδώ, που προανήγγειλε ο Γιώργος Παπανδρέου, δεν εφαρμόστηκαν τόσο καιρό? Λογικό δεν είναι το ερώτημα? Δεν θα μπορούσαν να είχαν εφαρμοστεί αυτά τα χρόνια που πέρασαν με την κυβέρνηση Κώστα Σιμίτη? Θεωρώ και ότι να πάμε τα τελευταία 10 αλλά να έχει γίνει. Τα τελευταία 10 χρόνια το Πασόκ έκανε μεγάλες και σημαντικές παρεμβάσεις για την τόνωση της αγροτιάς και των αγροτικών εισοδημάτων. Με τις παρεμβάσεις τους και στην Ευρώπη διασφάλισε τις αγροτικές επιδοτήσεις μέχρι το 2013. Και εγώ δεν είμαι από εκείνους που λέω ότι ο αγροτικός κόσμος δεν έχει ιδιαίτερα προβλήματα και σημαντικά προβλήματα, γιατί διανύουμε μια μεταβατική περίοδο στο σύνολο της Ευρώπης. Και υπήρχαν και καθυστερήσεις, πολλές φορές αποζημιώσεις ή επιδοτήσεις. Τα τελευταία 2 χρόνια έγινε πολύ σημαντική βελτίωση. Ορισμένες δε καθυστερήσεις, όπως παραδείγματος χάρη η πυροπάθεια που σχολίασε ο κύριος Δήμας, γνωρίζουμε ότι ήταν αποτέλεσμα άρνησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Χρειάστηκε η παρέμβαση 2 φορές του κυρίου Σιμίτη στον κύριο Μπρόντι για να αρθεί η άρνηση αυτής της Ευρώπης, που είχε το βάλει το φάκελο πυροπάθειας για την Κορινθία και για τη Σάμο στο ράφι. Διότι εάν προχωρούσαμε εμείς σε άμεση αποζημίωση, το πρόστιμο που θα είχαμε την Ευρωπαϊκή Ένωση θα ήταν εξαπλάσιο. Και ουδής Υπουργός Εθνικής Οικονομίας ή Γεωργίας θα ήθελε να επιβαρύνει με 60 και 80 δις τον κρατικό προϋπολογισμό. Οφείλεται στο κακό του Υπουργείου. Όχι. Γιατί όχι. Νομίζω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση σε αυτά τα θέματα είναι εξαντλητική και έχει και αυτή τη γραφειοκρατία της, την περίφημη γραφειοκρατία των Βρυξελών, που περνάει πολύς χρόνος για να αντιμετωπίσει τέτοια θέματα. Την άλλη μεριά έχω να τονίσω ότι αν πάμε μία δεκαετία πριν, θα θυμηθούμε ότι τα αγροτικά δάνεια είχαν ένα επιτόκιο 22,7%, κοντά στο 23%. Το Πασόκ λοιπόν έδωσε καλλιεργητικά δάνεια άμεσα με 6,5% και με 7% το μεσοπρόθεσμα. Άρα το χρήμα, το κόστος χρήματος για τους αγρότες μας ήταν πιο μικρό. Και τώρα έρχομαι μόνο στο τελευταίο. Επειδή αυτά τα λέτε τα ισχυρή Σιμανίκα που εκπροσωπεί στο Πασόκ και βέβαια ευλογά στα γένια σου. Εγώ διάβασα στην έγκριτο εφημερίδα Καθημερινή ακριβώς πριν 15 μέρες, την Τρίτη πριν 15 μέρες, την ανακοίνωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, επίσημα και της Eurostat, που έλεγε κατά το 2002, γιατί αυτά τα στοιχεία έχει, το αγροτικό εισόδημα στην Ελλάδα αυξήθηκε κατά 5%, ήταν η πρώτη χώρα στην Ευρώπη, με δεύτερη χώρα τη Μεγάλη Βρετανία με 1,9%. Αυτά λοιπόν δεν τα ισχυρίζεται. Δεν καταλάβατε, η αύξηση του αγροτικού εισοδήματος στην Ελλάδα ήταν 5%. Αυτό τι σημαίνει? Πρώτον, ότι έχουμε πραγματικές αυξήσεις. Έτσι, προφανώς δεν συγκρίνομαι ούτε με τη Μεγάλη Βρετανία, ούτε με τη Γερμανία. Δεν μπορώ να λέω τέτοια πράγματα. Και αυτό νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έρχομαι και τελειώνω με τη σύνταξη. Να ολοκληρώσω με τη σύνταξη. Η διαφορά όσοι μας ακούνε τώρα και αγρότες και έχουν σταφίδα, έχουν σταφύλια, έχουν κρασί κτλ. Ξέρουν ότι αυτό είναι παραμύθι. Μα οι αγρότες ξέρουν γιατί πια παράταξη και ποιο κόμμα ιστορικά είναι ταυτισμένο με τα συμφέροντα. Όσον αφορά τις συντάξεις, θα ήθελα να πω, επειδή η διαφορά φαίνεται να είναι 300 και 330 και μου θυμίζει όταν ο κύριος Σιμίτης είχε πει την προηγούμενη φορά το 2000 ότι εμείς θα την πάμε 152.000, ο κύριος Καραμαλής έκανε κόντρα ρελάνς και τις πήγε σε 158.000. Το ίδιο περίπου γίνεται και τώρα. Αλλά η διαφορά, επειδή είναι ασήμαντη, εγώ ένα συμπέρασμα βγάζω, ότι η ελληνική οικονομία έχει πράγματι τις αντοχές από τα 200 ευρώ που δίνει σήμερα το Πασόκ, η κυβέρνηση του Πασόκ, την αύξησε από 1η Ιανουαρίου, μην το ξεχνάμε, από 1η Ιανουαρίου είναι 200 ευρώ. Δεν ήταν 200 ευρώ, ήταν 170 ευρώ. Την αύξησε κατά 30. Έτσι 1η Ιανουαρίου θα την πάμε στα 300 κατ' εμάς
Ως ελάχιστο λέμε, 330 για την Δημοκρατία. Άρα έχεις ισχυρή οικονομία. Άρα προβλέπεις ότι αυτή η χώρα θα αναπτύσσεται όπως ισχυρίζεται η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ με υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης. Άρα θα έχεις εκείνα τα πλεονάσματα και μέσα από το φορολογικό σύστημα να πηγαίνει σε κοινωνικές αναδιαρροβές. Εγώ χαίρομαι που τα ακούω. Έχουμε στη διάθεσή μας μόλις 5 λεπτά και θα ήθελα να κλείσω με τους συναδέλφους και με τον κύριο Σεφερτζή. Ναι, κύριε Σεφερτζή. Δεν συμφωνώ σε τίποτα από αυτά που είπε ο κύριος Μανίκας και για την ανάπτυξη και για τα εισοδήματα. Θα ήθελα όμως να θέσω ένα ερώτημα σε εσάς. Το ρωτώ αυτό γιατί έχετε μεγάλη εμπειρία. Τα εισοδήματα πήγανε σε ελάχιστους όλα αυτά τα χρόνια. Εγώ δεν είμαι ειδικός επί των αγροτικών, αλλά έχω μεγάλη μια δημοσιογραφική εμπειρία. Να θέσω και ένα ερώτημα. Ναι. Αγρότες, νέοι, γυναίκες έχουν βρεθεί στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος των δύο μεγάλων κομμάτων. Θα ρωτήσω για τον κύριο Σεφερτζή. Είναι οι ομάδες που θα δώσουν τη νίκη στο ΠΑΣΟΚ και στη Νέα Δημοκρατία. Εκεί έχουν εστιάσει το ενδιαφέρον τους τα δύο μεγάλα κομμάτια. Θέλω να πω, επειδή έγινε πολύ μεγάλη συζήτηση για το αγροτικό, είναι ότι μου φαίνεται ότι οι αγρότες τελικά είναι αχάριστοι. Διότι εάν πράγματι έχει αυξηθεί τόσο το εισόδημά τους, στις δημοσκοπήσεις το αγροτικό σώμα δεν θα εμφανιζόταν να υποστηρίζει τη Νέα Δημοκρατία και να έχει μια πολύ μεγάλη δύναμη εκεί η Νέα Δημοκρατία. Έτσι δεν είναι, κύριε Σεφερτζή? Ναι, εδώ αξίζει κανένας βέβαια τον κόπο να κάνει μια παρατήρηση, γιατί πολλές φορές δημιουργείται μια σύγχυση. Εγώ δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι υπάρχει πολύ σημαντική διαφοροποίηση μέσα στο ίδιο το σώμα των κατ' επάγγελμα αγροτών, όσο διαφοροποιήσεις στα ημιαστικά και αγροτικά κέντρα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι επειδή υπέστησαν πιέσεις τα εισοδήματα των αγροτών εξαιτίας κυρίως των παπακοπαραγωγών της Θεσσαλίας, διότι εκεί εμφανίζεται κυρίως το πρόβλημα, αυτό επηρέασε τον κοινωνικό και οικονομικό τους περίγυρο. Δηλαδή η συμπίεση της κατανάλωσης από πλευράς αγροτικών οικοκυριών συμπαρέσυρε και το κλίμα και την οικονομική κατάσταση στις περιοχές τους. Πάντως παραμένει γεγονός αναμφισβήτητο ότι αυτές οι τρεις ομάδες του πληθυσμού, δηλαδή αγρότες πρωτίστως, νέοι και γυναίκες, είναι αυτές που αναμένεται να κάνουν την διαφορά. Και αυτό περιγράφει το εξής πρόβλημα που κατά τη γνώμη μου είναι και το μεγάλο δικό μας τουλάχιστον κλινικό ενδιαφέρον για την έκβαση του εκλογικού αποτελέσματος. Δεν έχουμε ακόμα εντοπίσει, και αυτό είναι άλλωστε που μας απαγορεύει να κάνουμε χρήση του όρου παγίωση των διαφορών, ποιο είναι το όριο, ο σκληρός πυρήνας της εναντίωσης στο ΠΑΣΟΚ κυρίως, διότι εκεί τίθεται το ερώτημα... Οι αντοχές δηλαδή. Όχι. Μέχρι πού θα φτάσουν οι αντιστάσεις, ποιος είναι δηλαδή ο σκληρός πυρήνας της εναντίωσης, που παλιότερα εμφανιζόταν μεγαλύτερος, τώρα μοιάζει να σμικραίνει, δεν ξέρουμε ποιο είναι το ταβάνι του. Ποιες κατηγορίες κοινωνικές και πέρα δεν θα μπορεί να διατρήσει σε αυτή την αντεπίθεση της προεκλογικής περίοδου. Αυτό είναι το ένα ερωτηματικό. Και το δεύτερο ερωτηματικό που κατά τη γνώμη μου θα δώσει και την απάντηση, αλλά εξακολουθεί να παραμένει άγνωστο, είναι ποιο θα είναι το τελικό άθροισμα του δικομματισμού. Και κατά τη γνώμη μου εκεί παίζεται το παιχνίδι. Εάν ο δικομματισμός φτάσει σε ποσοστά ρεκόρ, τα οποία θα ξεπεράσουν το προηγούμενο του 2000, τότε ασφαλώς η εκλογική εικόνα θα είναι εντελώς διαφορετική από εκείνη που θα εμφανιστεί εάν κινηθούμε περίπου στα επίπεδα του 2000. Για να πάμε και στο θα είμαι σύντομος για να μιλήσει και ο συνάδελφος ο κ. Διαβογιάννης. Δεν ξέρω κατά πόσον είναι πολύ δόκιμο από αυτό που διαβάζω στις δημοσκοπήσεις, ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των νέων ουσιαστικά απορροφάται από το ΠΑΣΟΚ. Επειδή μπορεί πολλοί να έχουν επιφυλάξεις στις δημοσκοπήσεις που γίνονται, εγώ ως τάσεις τις λαμβάνω πολύ σοβαρά υπόψη και έχω υπόψη μου δύο δημοσκοπήσεις. Η μία έγινε από έναν ραδιοφωνικό σταθμό σε δείγμα μάλιστα 10.000 ατόμων, όπου έδειχναν αυτοί μία προτίμηση ως προς την καταλληλότητα για πρωθυπουργό, έβγαζαν τον κύριο Καραμανλή. Αυτό είναι πριν από 20 μέρες, δεν θέλω να πω τον ραδιοφωνικό σταθμό, να σου τον πω όταν δεν θα... στο Flash έγινε αυτό. Ήταν μέσω διαδικτύου. Αυτό είναι το ένα, που δείχνει μια συγκεκριμένη τάση και με κάνει εμένα να αμφιβάλλω κατά πόσον πράγματι αυτό το οποίο δείχνουν λένε ή ερμηνεύονται οι δημοσκοπήσεις σήμερα, ότι η νεολαία είναι αυτή η οποία απορροφάται ως προς την τριπτική της πλειοψηφία από το ΠΑΣΟΚ. Είναι οι ψηφοφόροι. Από την άλλη πλευρά,
Μια άλλη δημοσκόπηση η οποία έγινε στους νέους και είχε δημοσιευτεί, μπορεί να τη θυμηθεί ο κύριος Σεφερτζής, είναι ότι όταν εκλήθησαν οι νέοι από ηλικίες 14 έως και 18 ετών, οι 18άριδες επομένως ψηφίζουν, να αξιολογήσουν τα προβλήματα τα οποία μπορεί να τους απασχολούν. Αυτό δεν έχει σημασία αν το ακούσανε στο σπίτι τους ή έχουν ειδική αντίληψη. Μου έκανε εντύπωση ότι έβαλαν στις προτεραιότητες αυτά τα προβλήματα τα οποία βάζουν οι μεγάλοι. Οικονομία, ανεργία, εγκληματικότητα, τα ίδια προβλήματα. Άρα δεν είναι απολυτικ πρώτον και δεύτερον έχουν οι νέοι γνώση της σημερινής ελληνικής πραγματικότητας. Αυτό είναι ελπιδοφόρο. Κύριε Διακογιάννη, η τελευταία κουβέντα για εσάς. Θα έλεγα ότι υπάρχει και ένα κομμάτι του εκλογικού σώματος το οποίο θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας. Διακρίνει μία πλειοδοσία και από τα δύο μεγάλα κόμματα και υπάρχουν και άνθρωποι σε αυτή τη χώρα που λένε ότι ξέρεις, πολύ αξιόλογος ο Καραμανλής, πολύ αξιόλογος ο Παπανδρέου, αλλά υπάρχουν και άλλα χρώματα σε αυτόν τον τόπο, υπάρχουν και αλλού ικανοί άνθρωποι, δεν είναι μόνο στους δύο μεγάλους χώρους. Το λέω αυτό επειδή τυχαίνει και στο πάρα πολύ άξιο σημερινό πάνελ να λείπουν αυτά που λίγο πολύ τα λέμε μικρά κόμματα. Φαντάζομαι δεν αφορά το σταθμό σας και δεν αφορά τη συγκεκριμένη εκπομπή. Το λέω λίγο γενικότερα. Ότι σε αυτή τη χώρα, εκτός από τους εξαίρετους κατά τα άλλα Κώστα Καραμανλή και Γιώργο Παπανδρέου, υπάρχει και η Αλέκα Παπαρίγα, υπάρχει και ο Κωνσταντόπουλος, υπάρχει και ο Τσοβόλας. Θέλω να πω, υπάρχουν λουλούδια λίγο πολύ παντού και ίσως απαντώ σε εκείνο που αρχικά βάλατε, ότι τελικά υπάρχει ένα κομμάτι του κόσμου που είδε μια πλειοδοσία τον τελευταίο καιρό. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας, κύριε Δήμα, κύριε Μανίκα. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και ελπίζω να έχουμε την ευκαιρία μέχρι τις εκλογές να τα ξαναπούμε. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ πολύ που μας παρακολουθήσατε. Εμείς θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε με τον Αδήλαιο την ερχόμενη Πέμπτη στις 10:30 το βράδυ. Καλεσμένος μας ο κύριος Δημήτρης Αβραμόπουλος. Καλό σας βράδυ.